Ball Stories. Ball Stories. Ball Stories. Ball Stories. Ball Stories. Ball Stories. Γεια σας. Σήμερα είναι μέρα με πολλά νεύρα. Έχουμε έρθει πάρα πολύ φορτωμένοι. Εγώ χαμήλωσα τώρα για λίγο, δεν πειράζει, εντάξει. Έχουμε... Τώρα εγώ τα θυμήθηκα και τρελάθηκα. Γιατί, δεν μπορώ. άντε, μπράβο. Λοιπόν, δεν θα τα βγάλουμε εσάς όμως, εντάξει. Θα τα βγάλουμε. Γιατί ρε δεν κάνετε like. Λοιπόν. Μόνοι μας. Ναι. Σήμερα αποφασίσαμε, Ναι. μετά από πάρα πολλή σκέψη, Τι. καμία σκέψη, απλά μας ήρθε έτσι σαν ιδέα. Το επεισόδιο αυτό, αν θα έχετε παρατηρήσει, λέγεται The Favorite. Και θα είναι ο αγαπημένος παίκτης του καθενός από την παιδική μας ηλικία. Εμένα είναι και τώρα, και νομίζω και του Άκη είναι και τώρα. Ναι, δεν έχει αλλάξει. Δεν έχει αλλάξει καθόλου. Ο αγαπημένος παίκτης του καθενός. Έχουμε τεράστια ιστορία για τον καθένα. Έχουμε φτάσει τετραψήφιο. Ναι, αρκετά τετραψήφιο αριθμό λέξεων στις σημειώσεις μας. Oh yeah. Εντάξει. Λοιπόν, και αυτό είπαμε να το κάνουμε αυτό, να γνωριστούμε λίγο καλύτερα για όσους δεν μας ξέρετε, γιατί δεν μας ακολουθάτε. Εντάξει, Ναι, ακολουθήστε μας. γίνει. Άντε, μπράβο. Και αυτό με το Spotify, δηλαδή είναι ένας που έρχεται, φεύγει. Έρχεται, φεύγει. Ναι, ρε follower παιδιά, εννοώ. βρήσαμε κάποιον. Δεν κάναμε κάτι. Δηλαδή, Προσβάλαμε κανέναν. μείνε ρε μας τώρα. Ή μείνε ή φύγε. Δηλαδή, αποφάσισε. Δεν μπορεί κάθε μέρα να αλλάζει. Πάλι ανέβηκε εντωμεταξύ. Ήταν Ναι. ένας που είπε. 3 μέρες φεύγει, 3 μέρες έρχεται. Δηλαδή, άντε τώρα. Ενοχλούμε κανέναν. Ενοχλάω κανέναν, που έλεγε και ο Ζουγανέλης. Προσβάλλω κάποιον, ναι. Εντάξει, μεγάλη παύση. Τέλος πάντων, άντε τώρα. Περιμέναμε κάποιος να μας απαντήσει, ξέρεις. Λοιπόν, θα πούμε για τον αγαπημένο μας παίκτη. Ένα παίκτη ο καθένας, ρε παιδί μου. Η αρχή του, η πορεία του, η δόξα του και η ιστορία του γενικότερα. Και γενικότερα η έμπνευση, ρε παιδάκι μου, για να συνεχίσουμε να βλέπουμε ποδόσφαιρο μέχρι και σήμερα. Ακριβώς, ναι. Γιατί πέρα. Τώρα θα πω. Θα βγάλω λόγο. Ως πατριαρχική κοινωνία στην οποία τα αγούρια θα πρέπει οπωσδήποτε επιτάσσει, δηλαδή το trend να ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, κάποια στιγμή μεγαλώνοντας αποφασίσαμε ότι το ποδόσφαιρο είναι για τα μπάζα. Μου αρέσει ότι είσαι από τον κάμπο. Δηλαδή Ναι, προφορά είναι από τον κάμπο. Αλλά εμφανιστήκανε αυτοί οι εμβληματικοί παίκτες, αυτά τα διαμαντάκια που μας κάνανε. Τέλος πάντων, ρε παιδάκι μου, μας κάνανε να χαμογελάμε. Δηλαδή, Ναι, ακριβώς. βλέπαμε Τόσο τώρα απλά. αυτούς εκεί πέρα και λέγαμε, μαλάκα, τι θα κάνει πάλι ή τι έκανε πάλι. Εγώ θυμάμαι μάλιστα. Εντάξει, γιατί εγώ αυτός είμαι. Και να σου πω και κάτι, όχι γιατί εγώ αυτός είμαι. Όταν στρεσάρομαι, αυτό κάνω. Που έβαζα, ξέρεις, όταν είχα πάρα πολλά νεύρα, έβαζα στο YouTube να βλέπω τα βίντεο του Ροναλντίνιο. Γιατί αυτός εμένα είναι ο αγαπημένος μου. Και υπήρχαν φάσεις στις οποίες, παιδάκι μου, καθόμουν και έβλεπα τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Αλλά αυτή ήταν για μένα και ακόμα και σήμερα κάποιες φορές. Είναι η ψυχοθεραπεία μου, ρε φίλε. Ναι, το καταλαβαίνω. Και συγκεκριμένα ο Ροναλντίνιο, θα πω και εγώ. Δεν είναι εμένα ο αγαπημένος μου, είναι άλλος. Θα τον πω έτσι να αφήσω λίγο suspense. Τέτοιο. Drum roll, Microsoft. Ναι. 12 λεπτά drum roll. Ο Ροναλντίνιο ήταν πάντα τρομερά χαρούμενος. Εμένα αυτό μου άρεσε το Ροναλντίνιο. Ναι, εντάξει. Πάντα χαμογελαστός, πάντα τέτοιο νευριασμένος μία φορά σε 300 μάτς. Ήταν πάρα πολύ ευχάριστος, σαν τύπος. Πάντα. Λοιπόν, θες να ξεκινήσω ή θα ξεκινήσεις? Ξεκίνα γιατί εσύ πρέπει να πεις ποιος είναι. Θα πω ποιος είναι. Λοιπόν, ο δικός μου παίκτης, σε μένα, ο αγαπημένος ever, είναι αυτός που είδα και δεν πίστευα ότι παίζεται έτσι το ποδόσφαιρο. Γεννήθηκε στη Λακαστεγιάν. Oh yeah. Αυτή είναι μια συνοικία στη βορειοδυτική πλευρά της Μασσαλίας. Ναι, η Μαρσέη, άμα για αυτούς που δεν ξέρετε την είναι η Μασσαλία, ρε παιδί μου, δεν τους απούνει, είναι η Μαρσέη. Le Petit Marseillais. Ακριβώς. Στη Γαλλία. Αυτή η γειτονιά, θα πω για τη γειτονιά. Θα κάνω γενικά πάρα πολλές παρενθέσεις, οπότε bear with me που λένε και σε κάποιο το χωριό. Λοιπόν, αυτή η γειτονιά χτίστηκε στις αρχές της δεκαετίας του 60 για να στεγάσει πρόσφυγες από το Γαλλοαλγερινό πόλεμο. Ναι. Πολύ σκληρή γειτονιά, πολύ φτωχή και μία από τις πιο επικίνδυνες σε θέμα εγκληματικότητας, εμπορίας ναρκωτικών, είχε συμμορίες, όχι μόνο στη Μασσαλία και γενικά στη Γαλλία. Μία από τις πιο τρομακτικές. Προσφυγική, δεν είναι προσφυγική χώρα, βλέπουμε πάρα πολλές απικίες. Ναι. Και συγκεκριμένα αυτή ήταν μεγάλα συγκροτήματα πολυκατοικιών. Σαν εργατικές κατοικίες. Αυτό ακριβώς. Ναι. Γκέτο. Εκεί λοιπόν, την Παρασκευή 23 Ιουνίου του 1972, ο Σμέιλ, μάλλον λέγεται Σμέιλ γιατί είναι σε αραβικά, δεν μπορώ να το πετύχω ακριβώς, και η Μαλίκα,
ένα ζευγάρι από την Αλγερία. Είχε μεταναστεύσει στο Παρίσι, στο Σεν-Ντενί, αν το ξέρετε, το Σεν-Ντενί. Είναι μια πολύ πιο σκληρή γειτονιά από το Λακαστιγιάν. Είχαν μετακομίσει εκεί. Ξεκίνησαν το Παρίσι δηλαδή, ήταν Αλγερινοί. Πήγαν στο Παρίσι, στο Σεν-Ντενί και μετά έφυγαν στο Σεν-Ντενί και ήρθαν στη Λακαστιγιάν. Ναι. Υποδέχονται το πέμπτο του παιδί, τον Ζινεντίν Γιαζίντ Ζιντάν. Okay. Το επίθετό τους είναι μια παραλλαγή της μιας αραβικής λέξης Ζεϊντάν, λέγεται. Ζεϊντάν, που σημαίνει αύξηση. Γενικά. Έτσι, απλά το έψαξα, μ' άρεσε σαν fact. Ο αυξητικός. Ο αυξητικός, μπράβο. Ο Ζινεντίν αυξητικός. Η οικογένειά του ήταν πάρα πολύ φτωχή. Η μητέρα του ήταν άνεργη, δεν μπορούσε να βρει δουλειά γιατί είχε και 5 παιδιά και να βρίσκε, δεν μπορούσε να βρει ωράρια γι' αυτό. Και ο πατέρας του, όπως λέει και ο ίδιος ο Ζινεντίν, λέει ότι ο πατέρας του ήταν πολύ αυστηρός, αλλά ήταν το guiding light, ρε παιδί μου, στην καριέρα μου. Ήταν το φως που έβλεπα πάντα μπροστά μου. Okay. Δούλευε 2 δουλειές. Το πρωί σαν αποθηκάριος και το βράδυ ως security σε ένα mall. Αφοσιωμένοι μουσουλμάνοι και οι δύο γονείς. Ο μικρός όμως λέει ότι είναι non-practicing, ρε παιδί μου. Ο μικρός. Ο Ζιντάν, τέλος πάντων, ο Ζινεντίν λέει ότι ήταν non-practicing Muslim, που σημαίνει ότι δεν έκανε τις προσευχές στην Ανατολή, δεν έκανε ραμαζάνια και τέτοια. Ναι. Απλά πίστευε όλα οκ, ρε παιδί μου. Λοιπόν, πάω για το ποδόσφαιρο. Πάμε. Ξέρεις πότε ξεκίνησε να παίζει ο Ζιντάν? 5 χρονών. 5 χρονών. 5 χρονών. Okay. Χωρίς νη. Χρονό, ναι, ξεκάθαρα. Που ο τόνος πάει στο ωμέγα. Χρονό, μπράβο. Είχε ένα γηπεδάκι στη γειτονιά του. Λέγονταν Place Tartan. Πώς? Place Tartan. Okay. Η πλατεία του Ταρτάν, τέλος πάντων. Ναι. Που δεν ήταν καν γηπεδάκι. Ήταν μια πλατεία στον ακάλυπτο των πολυκατοικιών που λέγαμε πριν, των συγκροτημάτων. Ρε παιδί μου. Και ήταν για το τέτοιο, ρε παιδί μου, ήταν 70 μέτρα επί 10 μέτρα. Ήταν απλά ένας διάδρομος ανάμεσα από πολυκατοικίες. Και παίζανε μπάλα εκεί. Το είχαν κάνει γήπεδο όλη η γειτονιά. Ξεκίνησε να παίζει εκεί λοιπόν 5 χρονών. Ναι. Συμμετείχε κανονικά στα μάτς και προσπαθούσε, λέει, τότε να μιμηθεί τα είδωλά του. Τα οποία ήτανε. Έβλεπε τη Μαρσέιγ προφανώς, γιατί ήταν στη Μασσαλία. Και σαν πιτσιρικά τα έβλεπε και τα έβλεπε και αργότερα. Μετά ήταν ο Μπλάζο Σλίσκοβιτς, αν το θυμάσαι, τον Μπακά. Όχι, δεν το θυμάμαι. Είναι με μεγάλη τέτοια της Μαρσέιγ. Ο Ελ Πρινσίπε, ο πρίγκιπας, ο Έντζο Φραζεσκόλη. Ναι. Και ο Ζαν Πιερ Παπέν, προφανώς. Δεν γίνεται να βλέπεις τον Ζαν Πιερ Παπέν. Να είσαι Γάλλος χωρίς τον Ζαν Πιερ Παπέν. Και σε εκείνη τη γενιά. Στα 10 του παίρνει το πρώτο αθλητικό δελτίο. Έλα, στα 10 του. Και πάει στα τσικό της US Saint Henri. Αυτή είναι μια τοπική ομάδα εκεί της Καστεγιάννη, παιδί μου, μια μικρούλα. Έκατσε ένα χρόνο. Τον είδε ένας προπονητής της Septem Le Vallon. Δεν μιλάω καθόλου γαλλικά, πιστεύω να το καταλαβαίνετε. Και έπεισε τον ιδιοκτήτη της ομάδας να τον πάρει εκεί. Προφανώς δεν υπήρχαν λεφτά σε αυτά που λέμε. Απλά του είπε να τον φέρει εδώ γιατί είναι καλύτερες ακαδημίες μας και τέτοια. Δεν έχει πάρει ακόμα φράγκο ο Ζιντάν από αυτό. Έτσι. Γιατί δεν έχει ανάγκη, νομίζω. Δεν νομίζω ότι θα γυρίσει και θα πει ότι ξέρει κάτι. Ναι, ενώ ρε παιδί μου ότι έβγαλε πολύ πολύ αργότερα χρήματα στους ποδοσφαιριστής. Τότε πάλευε, είχαν διάφορες δουλειές και ζούσε με τους γονείς. Ήταν πολύ δύσκολη η φάση. Okay. Αυτή ήταν η αρχή. Λοιπόν, η Septem Le Vallon. Έμεινε εκεί 3 χρόνια και την τρίτη χρονιά ο προπονητής που τον είχε δει του λέει ότι πρέπει να συμμετέχει σε ένα τριήμερο κάμπ. Κάνουμε ένα τριήμερο κάμπ με προπονητικό, με αγώνες, με τέτοια πράγματα. Που λεγόταν, πώς το λένε, αυτό το διοργάνωνε η Krebs. Η Krebs λοιπόν είναι ένα Ινστιτούτο που έχει φτιάξει η Εθνική Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου της Γαλλίας και κάνει στην ουσία σκάουτινγκ χωρίς να κάνει σκάουτινγκ. Δηλαδή είναι ένα Ινστιτούτο που έχει παράγοντες του σε διάφορα τέτοια camps, διοργανώνανε events ποδοσφαιρικά και πήγαιναν οι σκάουτς εκεί και τσιμπάγανε κόσμο. Έχει πολλά τέτοια η Γαλλία. Έχει τη Λεχάβρη η Γαλλία. Αυτό πρέπει να το κάνουμε επεισόδιο κάποια στιγμή. Έχει τρομερή ιστορία το Λεχάβρη. Η ομάδα που έχει και τις ακαδημίες. Ναι. Λοιπόν, αυτό έγινε στο Αΐξ. Ήταν μια πόλη 30 χιλιόμετρα πάνω από τη Μαρσέιγ που ήταν η πρώτη φορά που έβγαινε ο κύριος Ζιντάν. Έβγαινε από τη Μασσαλία. Δεν είχε ξαναφύγει ποτέ ταξίδι. Ο αυξητικός. Στο τριήμερο αυτό ήταν εκεί ο Ζαν Βαγό. Ένας πρώην παίκτης και αρχηγός των σκάουτ της ομάδας των Κανών. Την AS Can. Τον είδε σε μια προπόνηση και πήγε μέσα στον αυτό που έκανε το κάμπερ, παιδί μου, που ήταν της εθνικής ομάδας, της εθνικής ομοσπονδίας, ας πούμε, της Γαλλίας, και του λέει: αυτό τον παίκτη τον έχεις δει, τσεκάρε τον αυτό τον παίκτη, είναι πάρα πολύ καλός. Εκείνο το καλοκαίρι, να πούμε, ήταν το 1986. Το καλοκαίρι αυτό ήταν το Μουντιάλ του 1986, το Μουντιάλ του Μαραντόνα, αν το θυμάστε. Ο Ζιζούλη τότε είχε πει από μικρός, είχε τρέλα με τον Μαραντόνα, πίστευε ότι είναι σε άλλο επίπεδο με τους άλλους παίκτες και προσπαθούσε σε αυτό το καλοκαίρι στο κάμπ να τον μιμηθεί τον Μαραντόνα.
Οπότε για κάποιο λόγο έβγαλε μάτια και τον πήρανε χαμπάρι πολύ. Ναι. Οπότε πηγαίνει ο Ζαν Βαρό και λέει: Ξέρεις τι, θα θέλουμε στις Κάνες. Θα μετακομίσεις, θα έρθεις τέτοιο, θα σε βάλουμε κανονικά. Είναι 14 χρονών ο Ζιντάν. Και πηγαίνει στις Κάνες. Μιλάμε τώρα η διαφορά, το να πας στη Λακαστεγιάννη, στα άδυτα της Μασσαλίας, στο γκέτο κυριολεκτικά, και να πας στις Κάνες, ήταν ένα upgrade, παιδί μου. Σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Η αρχική συμφωνία του είχε πει τότε ότι θα έρθει για 6 εβδομάδες για να δοκιμαστείς, να κάνουμε trials, παιδί μου. Τελικά έκατσε 4 χρόνια. Γιατί η ομάδα ήθελε τόσο πολύ να τον κρατήσει σε επαγγελματικό επίπεδο. Οι τύποι ήθελαν να τον πληρώσουν. Ναι. Γιατί ήταν τόσο καλός Ναι. και σε χαρακτήρα τελικά, γιατί θα τα πω μετά την ιστορία. Ήθελαν να τον πληρώσουν, ήθελαν να είναι μέρος της οικογένειάς τους, ας πούμε. Σε το λέγανε έτσι. Ο director λοιπόν της ομάδας λέγεται Jean-Claude Ellineux, να το πω σωστά. Τώρα το πες με πάρα πολύ καλή προφορά. Μπράβο, ρε Γιώργο. Του λέει: Ξέρεις τι, δεν μπορείς να μένεις, στο πρώτο τρίμηνο αυτά. Του λέει: Δεν μπορείς να μένεις στα dorms, γιατί είχαν dorms, ρε παιδί μου, που ήταν σαν Για κατασκήνωση. όσους δεν ξέρουν από ποιο χωριό είναι κοιτώνες τα dorms. Ακριβώς, ναι. Ήταν κοιτώνες που μέναν 20 άτομα μαζί. 20 έφηβοι ποδοσφαιριστές. Και του λέει: Ξέρεις τι, θα έρθεις μαζί μου. Ναι. Παναγία μου, ωραίο ήταν. Το κάνεις όμως, δεν το έβγαλες. Ναι, ήταν Μπράβο. μικρό, δεν ήθελα. Θέλει σίλκι γι' αυτό. Του λέει: Ξέρεις τι, δεν γίνεται να μένεις με αυτούς. Είσαι πολύ καλό παιδί. Θα έρθεις να μείνεις μαζί μου. Και τον παίρνει ο sporting director, ο director βασικά της ομάδας των Κανών. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ευκατάστατο, ρε παιδί μου. Και έμεινε σε έπαυλη κυριολεκτικά ο Ζιζού στα 14 του, στα 16 του, συγγνώμη. Είχε φτάσει 16 χρονών. Και μαζί με την οικογένειά του, με τα παιδιά του, αλλού και τέτοια. Ο Ζιντάν είπε γενικά ότι η ισορροπία στη ζωή μου ήρθε με αυτή την κίνηση του Ελληνού και θα τον έχω για πάντα στην καρδιά μου, ρε παιδί μου. Αυτός ο άνθρωπος με βοήθησε να ξεπεράσω, γιατί ως έφηβος και ως παιδί ζούσε σε πολύ σκληρά χρόνια. Μιλάμε για εγκληματικότητα. Γενικά ήταν survival mode πάντα του Ζιντάν. Και λέει ότι τότε βρήκε την ισορροπία στη ζωή του, γιατί είδε πως είναι σε μια κανονική οικογένεια, σε ένα κανονικό σπίτι, σε ένα. Λοιπόν. Οι πρώτοι του προπονητές, λένε, είχαν πει τότε και το έχει βγει αυτή η ιστορία. Εντωμεταξύ έχει και ντοκιμαντέρ που θα το πω στο τέλος. Να το κάνουμε και link να το δείτε. Παρατήρησε ότι ήταν αρκετά ευαίσθητος. Ευαίσθητος όμως με την έννοια ότι ήταν πάρα πολύ οξύθυμος. Αρπαζόταν πάρα πολύ εύκολα. Ναι. Και Ευαίσθητος. Ευαίσθητος. Πολύ σωστά. Μπράβο. Αρπαζόταν πάρα πολύ. Και αρκετές φορές μανούριαζε, όχι με παίκτες, με οπαδούς. Δηλαδή τσαντιζόταν τόσο πολύ που ανέβαινε στις κερκίδες να παίξει ξύλο. Γιατί τον έβριζαν και του λέγανε ρατσιστικά και διάφορα. Πού να βλέπατε και μετά που έκανε καράφλα, μαλάκα, θα του λέγανε. Δηλαδή. Ο πρώτος προπονητής, ο Ζαν Βαρό, που τον είχε φέρει εκεί πέρα, του λέει: Ξέρεις τι, αυτό το θυμό θα το βγάλουμε στο ποδόσφαιρο. Και άρχισε να του δείχνει πράγματα να κάνει, ρε παιδί μου. Και λέει: Τον βοήθησε πάρα πολύ. Ήταν σαν ψυχοθεραπεία κυριολεκτικά. Ναι. Anger management στην ουσία οπότε. Και πώς το λένε, άργησε βέβαια να το κάνει αυτό, γιατί τις πρώτες εβδομάδες που πήγε εκεί, στα dorms, έκανε μόνο αγκαρίες. Δηλαδή καθάριζε, σφουγγάριζε, έκανε τέτοιο. Αυτό ήταν το anger management. Μετά το. Φαντάζεσαι. Επειδή ήταν 3 εβδομάδες σε αυτή την κατάσταση και απλά καθάριζε σαν τιμωρία, τότε τον πήρε ο Ζανβάρο και του λέει: Να σου πω, κάτι πρέπει να κάνουμε, μπρο. Γυρνάει και του λέει: Να σου πω, εγώ θα σε φτιάξω. Πάρε μια σκούπα, πάρε μια σφουγγάριστα. Αυτό φάση. Γιατί λέει: σε ένα μάτς έριξε μπουνιά σε ένα αντίπαλο παιδί, ρε παιδί μου, επειδή του είπε ότι είναι από γκέτο, είσαι γκέτο, ξέρω εγώ, και τσαντιζόταν πάρα πολύ με αυτό. Αυτό το είχε πάντα αυτό το πράγμα, ναι. Πολλοί που τον γνώρισαν γενικά είπαν ότι ήταν όντως πολύ οξύθυμος και αμυντικά επιθετικός. Δηλαδή ήταν σε μια πάντα αμυντική στάση που έβγαινε σε επίθεση. Δηλαδή ότι κρατιόταν, ήταν ήσυχος, δεν μίλαγε πολύ, δεν τσαντιζότανε, αλλά όταν του λέγανε είχε συγκεκριμένα κουμπιά. Ήταν τόσο επιθετικός που μπορούσαν να τον κρατήσουν, ρε παιδί, με τίποτα. Γιατί όλο αυτό λέει ότι το έκανε και ο ίδιος αυτό. Είπε ότι ήμουν σε survival mode μια ζωή. Είχα μάθει να είμαι σε survival mode. Δεν μπορώ να μιλήσω, ρε. Survival mode. Είχα μάθει αυτό και δεν ήξερα αλλιώς. Μετά το βρήκα στην πορεία που του πήρε χρόνια, ρε παιδί μου, να το καταφέρει. Λοιπόν. Και πάμε. Τον ντεμπούτο του. Yep. 1989. Ναι. Εγώ ήμουν 2 χρονών. 18 Μαΐου. Εγώ ήμουν αγέννητος. Ο Ζιντάν είναι 17 χρονών. Ναι. Και κάνει τον ντεμπούτο του στη Ligue 1. Ligue 1. Ναι, παίζει στη French Division. Τότε λέγονταν French Division 1. Ναι. Και παίζει με την ομάδα των Κανών απέναντι στην Nantes. Okay. Εκείνη τη χρονιά έπαιξε άλλο ένα. Αλλά γενικά έμεινε στους αναπληρωματικούς και στη δεύτερη ομάδα, ρε παιδί μου, έπαιζε. Την επόμενη όμως χρονιά, 1990-91, είναι η πρώτη του full χρονιά. Κάνει 31 μάτς, βάζει το πρώτο επίσημο γκολ του το Φεβρουάριο του 1991 στην Nantes. Ξανά, ναι.
Όπου σε βρω και όπου σταθώ θα έχεις πουτσούλα, ήταν η φάση. Και έκανε και 2 assist. Και Δυνάμει. γενικά η χρονιά ήταν πάρα πολύ καλή, ρε παιδί μου, για πρώτη του. Fun fact, να πω τώρα. Ο chairman της ομάδας των Κανών λέγεται Αλέν Πεντρετή. Του είχε υποσχεθεί ότι όταν βάλεις το επίσημο γκολ σου θα σου κάνω δώρο ένα αυτοκίνητο. Και μόλις έβαλε το γκολ των Κανών, μέχρι να βγει έξω από το γήπεδο, του είχε φέρει αυτοκίνητο. Ήταν τόσο διαμάντι, ρε φίλε, που ήταν. Φάση αυτή. Το λέγει συνέχεια ο Ζιντάν ότι αυτή η ομάδα, αυτοί οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, βοήθησαν πάρα πολύ στη ζωή του, όχι στην καριέρα του. Ναι. 91-92, λοιπόν, έχουμε φτάσει στην επόμενη χρονιά. Αρχίζει και τραβάει σοβαρά βλέμματα πάνω του. Έχει 38 μάτς, 5 γκολ, 2 assist. Βρίσκει τη θέση του σιγά σιγά. Αυτό που έπαιζε γενικά ήταν roaming παίκτης. Έπαιζε πίσω από τους επιθετικούς κάπου. Ήταν ένα δεκάρι, ρε παιδάκι μου. Και οχτάρι έπαιζε αρκετές φορές. Αλλά ακόμα δεν το είχε βρει. Θα το βρει αργότερα, θα το πω πού. Εκεί βλέπουν την τεχνική του. Όλοι λένε ότι ποιος είναι αυτός ο παίκτης, ρε παιδί μου, τι κάνει. Και πώς το λένε, έχει πάει, τραβάει στην τέταρτη θέση. Είναι στην Ναντ πλέον και πηγαίνει στην τέταρτη θέση. Για πρώτη φορά στην ιστορία της έχει φτάσει τόσο ψηλά η Ναντ. Από το 1948 έχει να φτάσει τότε και παίρνουν ευρωπαϊκή θέση και περνάνε στο UEFA Cup. Στο κύπελλο UEFA. Ναι. Το 92 λοιπόν, δεν πρόλαβε να κάτσει πολύ. Οι πρώτοι που ήρθανε και γεννηθήκαν ήταν οι Μπορντό. Ναι. Εγώ εκεί τον θυμάμαι λίγο. Ήμουνα πολύ πιτσιρικάς. Εγώ φίλε και δεν τον θυμάμαι. Θυμάμαι που ήταν η πρώτη. Γιατί είχε πολύ περίεργο μαλλί. Ήταν τότε που άρχισε να γίνεται τον μπιστέκι. Σιγά η αετοφολιά, ναι, αρχίζει. Και ήταν πολύ τριχωτός. Θυμάμαι αυτό που ήταν μονόφρυδος με το τέτοιο. Και λέω, ποιος είναι αυτός. Και πάντα μάτια έτσι. Ξέρεις, κλειστά, σαν του κλειδίσμου. Γιατί είχε αυτή την καραφλίτσα που είχε. Έμοιαζε πάρα πολύ με τους μοναχούς τους Γάλλους. Θυμάσαι τους καπουτσίνους, γιατί είχαμε δει ή τον Ρομπέντο Δασόνη ή τον Παναγία των Παρισίων που είχε τέτοιους. Και θυμάμαι πολύ γιατί λέω αυτός είναι μοναχός. Και το είχα σκεφτεί έτσι, ρε παιδί μου. Και το θυμάμαι πολύ τότε. Ο μικρός Γιώργος ανακαλύπτει το ποδόσφαιρο. Εκεί, ρε παιδί μου, τα έκανε όλα. Έμεινε 4 χρόνια στην Μπορντό. Κέρδισε Ιντερτότο. Έφτασε τελικό UEFA. Έχασε τότε, στον τελικό UEFA έχασε την Bayern τότε. Είχε τρομερό συνδυασμό με κάτι παίκτες που μάλλον τους ξέρετε. Ο ένας είναι ο Μπιζέντε Λιτζαραζού. Και άλλος είναι ο Κριστόφο Ντουγκαρί, που ήταν φίλοι του από τότε και τα πήγανε και συνδυάζονταν και φανταστικά και στην εθνική. Ναι. Αργότερα. Το 1995, λοιπόν, υπάρχει μια τεράστια ιστορία με την Blackburn. Δεν ξέρω αν την ξέρετε, την Blackburn Rovers. Τη θυμάστε όλοι την Blackburn Rovers. Θυμάστε την ιστορία της Blackburn που είχε ένα καινούργιο ιδιοκτήτη. Λοιπόν, θα πω αυτή την ιστορία. Αυτό δεν θυμάται κανείς. Δεν μου απαντάει κανείς, απλά δεν τη θυμάται κανείς. απαντήσω, εγώ την ξέρω, αλλά γιατί να απαντήσω. Αν την ξέρεις όλη την ιστορία. Ναι. Λοιπόν. Μεγάλη παρένθεση, ίσως και Cult Maker. Κλείνω το μάτι, δεν το βλέπετε. Αλλά wink έκανε. Wink. Όταν θα κλείνεις το μάτι, επειδή δεν μας βλέπουν, θα κάνεις wink. Λοιπόν, πάμε λίγο πίσω. Είμαστε το 88 στην Αγγλία. Ναι. 1988. Ναι. Μεγάλος θρυλικός entrepreneur τότε, Jack Walker. Yep. Ιδιοκτήτης της Walker Steel, μια τεράστια εταιρεία με ατσάλι, που υπολογόταν ατσάλι. Δισεκατομμυρίουχος και μεγαλωμένος στο Blackburn και τεράστιος φαν της ομάδας. Ναι. Το 88 βρίσκει μια άκρη και γίνεται μια ανακαίνιση στο Ewood Park, που είναι το γήπεδο της Blackburn, και λέει, ξέρετε τι, σας το ορίζω τελικά. Έτσι το είπε κιόλας, σας το ορίζω τελικά. Και τους έδωσε όλο το ατσάλι και φτιάξανε... Τι ίδιο. Δεν ξέρω πώς μου βγήκε αυτό. Ποιο εννοείς? Αυτό το δωρητής. Το αυτό δεν έχω ιδέα. Μου βγήκε ένας ρόλος τώρα μέσα μου. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ένας από το Blackburn τώρα είναι αυτός. Σκέφτομαι ότι πήγε κονιόρδος και βάζει δωρίζω τελικά. Εντάξει. Μαλάκα, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορώ να το προσδιορίσω. Το κοιτάω σαν βλάκας. Μπαίνει τότε στο κρου των ιδιοκτητών. Ναι. Και λέει το 91, ξέρεις τι, θα το πάρω όλο. Δεν έχω λεφτά. Θα την πάρω όλη την ομάδα. Και παίρνει όλη την ομάδα της Blackburn. Λέει τρομερές ατάκες από την πρώτη συνέντευξη τύπου. Μιλάμε για λατρεία, πρέπει να το δείτε. Jack Walker, θυμηθείτε το. Λέει στην πρώτη συνέντευξη, θα κάνω τη Manchester United να δείχνει στοχή. Κάνει ντοκιμαντέρ ο ίδιος την επόμενη χρονιά. Να δείχνει φτωχή. Αυτό είπε, ναι. Κάνει ντοκιμαντέρ μόνος του, ναι, για τον εαυτό του, ναι, την επόμενη χρονιά. Ένας Άγγλος Τραμπ, ας πούμε. Ακριβώς. Ναι. Λέει πάλι στην ίδια συνέντευξη. Το μόνο που με ενδιαφέρει είναι να πάω τους Rovers εκεί που αξίζουν. Γιατί πού αξίζουν να είναι. Να είναι μία από τις μεγαλύτερες ομάδες στην Αγγλία. Πάλι, μπράβο, έκανες πάλι αυτή την προφορά. Μπράβο. Σε 3 χρόνια χάλασε 25 μοίρια. Ναι. Πήρε το Shearer και το Sutton. Ναι. Θυμάστε τι κάνανε αυτοί οι δύο. Ναι, ναι. Πήρε και πρωτάθλημα. Πού κολλάει όμως όλο αυτό που θέλω να πω τώρα. Λοιπόν, το 95 που λέγαμε πριν,
Έχει πάρει ήδη πρωτάθλημα με Σίρερ, Σάτον, Σέι Γκίβεν, Στιούαρτ Τρίπλε, Γκρέμπλε Σο, Τιμ Σέργουντ, Χένιγκ Μπέργκ. Έχει Χένιγκ Μπέργκ. Λέμε τα έπος. Και Κένι Νταγκλής προπονητή. Του λέει ο Νταγκλής. Να σου πω, έχω δει 2 Γάλλους ιδιοφυΐες, ρε. Σίγουρα δεν θα του πάρουμε. Το έχω. Δεν γίνεται αλλιώς. Ναι. Τους έχω δει εγώ. Ναι. Ο ένας ειδικά πρέπει οπωσδήποτε. Πρέπει να κάνουμε ό,τι περνάει το χέρι μας. Ναι. Και του λέει, ποιος είναι ρε Κένι, να πούμε αυτός ο τέτοιος που λες. Ο Ζινεντίν Όχι, Ζιντάν, τον έχεις πες δει. σωστά. Ποιος είναι Ποιος είναι ρε Κένι αυτός ο Ζιντάν. Και λέει ο Ζινεντίν Ζιντάν. Τι είναι αυτός ρε. Τι το θέλουμε το Ζιντάν. Χαλά την προφορά! Τι είναι αυτός ρε. Τι το θέλουμε το Ζιντάν. Εμείς έχουμε Team Sherwood. Είπε αυτή την ατάκα. Ο Τζάκο Walker. Ότι έχει τον Team Sherwood, δεν θέλει το Ζιντάν. Δεν τον πήρε. Δεν πήρε κανένα τον Νταγκλής. Έφυγε ο Νταγκλής. 7η εκείνη τη χρονιά. Πάρτο. Καταστροφή. Τέλος πάντων. Φεύγουμε την Blackburn. Ιανουάριος 1996. Έρχεται η Newcastle. Κάνει 1,2 μοίρια προσφορά. Κάνει μόνος του ο πρόεδρος τότε και πήγε και στέλνει σκάουτς να το δούνε. Πήγανε σκάουτς και γυρνάνε και λέει αυτός δεν το έχει. Αυτός δεν κάνει. Δεν κάνει για Αγγλία. Ναι. Δεν είναι αρκετά σκληρός, λέει. Είναι φλόρος για την Αγγλία. Είναι σίλκι αυτός. Δεν θα πιάσει. Στο τέλος της χρονιάς αυτής που δεν τον πήρανε, Ναι. βγήκε League One Player of the Year Ναι. στην Μπορντό. Εντάξει τώρα, το γαλλικό πρωτάθλημα να σου πω κάτι. Μέχρι και τότε που ήρθε ο Ροναλντίνιο ήταν. Στην Μπορντό σύνολο έκανε 139 μάτς, 28 γκολ. Εντάξει. 4 χρόνια. Σε 4 χρόνια. Εντάξει. Δεν μπορώ να βρω με τίποτα στις assists γιατί δεν τις έχει πουθενά. Όποιος Ναι. ξέρει να μας πει στα comments. Ναι, καλά. Όχι. Εντάξει. Εγώ πλέον έχω σταματήσει να. Δεν θα το πει ποτέ κανείς. Κανένας. Απλά το λέω Δεν έτσι, πειράζει. Λοιπόν, Σας αγαπάμε Πάρε τη έτσι όπως σκητάλη. είστε. Θέλω να μου πεις και εσύ την αρχή του Ροναλντίνο γιατί δεν έχω ιδέα. Την αρχή του Ροναλντίνιο. Πώς ξεκίνησε ο Μάνιτο. Α, έτσι θα το πάμε. Δεν ξέρω, έτσι μου ήρθε τώρα. Ωραία. Λοιπόν. Δεν θα το πάμε, όχι. Δεν θα το πάμε έτσι. Δεν θέλω. Συνέχισε, με είχε πάρει ο ύπνος. Λοιπόν. Γεννηθείς 21η Μαρτίου του 1980. Ετών 44. Τώρα, σήμερις. Εντάξει. Μάλιστα. Που θεωρώ λέγα ότι αν κάποια στιγμή χτυπά ξύλο πεθάνει, θα γίνει πραγματικά εθνική, όχι εθνική, παγκόσμια θλίψη. Σίγουρα εννοείται. Θα είναι σαν να ζούμε για τον δικό μας Μαραντόνα. Εγώ έτσι το έχω στο μυαλό μου. Λοιπόν, ο Ροναλντίνιο Γκάουτσος, και θα πω γιατί τον λένε Γκάουτσο, Ναι, ήθελα να το μάθω. του οποίου το πλήρες όνομα είναι Ρονάλντο Ντε Ασίς Μορέιρα, όπως σου είπα, γεννήθηκε την 21η Μαρτίου του 1980 στο Πόρτο Αλέγκρε της Μπραζίου. Okay. Θα σου πω γιατί λέγεται Γκαούτσο. Γκαούτσο λέγεται, σημαίνει βασικά που είναι οι άνθρωποι από το Ρίο Γκράντε ντο Σούλ. Okay. Γελαδάριδες είναι. Μπράβο. Οι επωνομαζόμενοι Γκαούτσος. Οπότε γι' αυτό το πήρε και από αυτή την. Από αυτή τέλος πάντων την. Είναι και καλά πώς να σου το πω. Ο δικός μας τέλος πάντων, ρε παιδάκι. Ο γελαδάρης μας. Ναι, άμα θες, ας πούμε, ναι, είχαμε το μεταξύ στη γελαδάρη. Στην Ελλάδα παίχτη. Είχαμε γελαδάρη παίχτη. Γιατί το λένε Γκάουτσο. Γιατί το λένε Γκάουτσο. Λοιπόν, ξεκινάει το ποδόσφαιρο, ρε παιδάκι μου, σε ηλικία 7 ετών στις ακαδημίες της Γκρέμιο. Εκεί είχε πάρει. Τέλος πάντων, ρε παιδάκι μου, αυτός, η οικογένειά του ήταν μια οικογένεια με ποδοσφαιρική έτσι, παράδοση και μάλιστα ο αδερφός του, που για τον αδερφό του γενικότερα εμείς όσοι είμαστε φαν του Ροναλντίνο τον μισούμε, κάποια στιγμή είχε περάσει και ως μάνατζερ παράγοντας στον Άρη και είχε. Α, αυτό δεν θυμάμαι. Ναι. Αλλά ξέρω ήταν μάνατζερ και παράγοντας του Ροναλντίνο. Ήταν μάνατζερ του Ροναλντίνιο και θα παίξει και πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην μετέπειτα πορεία του. Βασικά σε όλη την πορεία παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Μάλιστα. Ο Ροναλντίνιο μάλιστα είχε πει, ρε παιδάκι μου, ότι ο Ασίς ήταν, λέει, πολύ καλύτερος από αυτόν. Εντάξει, τώρα ξέρεις, πάντα ο Ροναλντίνιο τα έλεγε αυτά πολύ, πολύ humble. Ήταν τέτοιο, ναι. Εντάξει, δεν ήτανε, αλλά οκ. Θα σου πω λοιπόν. Τι θέλω να σου πω. Θα σου πω. Μάλιστα. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Θα σου πω πρώτα, ρε παιδάκι μου, για τον χαμό του πατέρα του. Για ποιο λόγο, δηλαδή, ουσιαστικά, ξέρεις, ο Ροναλντίνιο έχει μείνει στο μυαλό όλων, ρε παιδάκι μου, για την
Για το χαμόγελο, ότι ξέρεις, είναι όλη την ώρα που χαμογελάει. Στην πραγματικότητα δεν είναι ότι χαμογελάει. Ναι, χαμογελάει, αλλά είναι και τα δόντια του πεταχτά. Δηλαδή, Ναι, εντάξει, ναι, μην απλά υπερβάλλουμε κάθεται έτσι, δηλαδή, ναι. όλη την ώρα ότι ένας χαμογελάει. Εσείς θέλατε να το βλέπετε να χαμογελάει. Ξέρεις, μαλάκες. Ο Ζωάο ντε Ασίς λοιπόν Μορέιρα πέθανε τραγικά. Βασικά πνίγηκε, αν θυμάσαι, σε μια πισίνα. Ξέρω. Δεν το ξέρεις αυτό. Όχι. Είχε πάρει μεταγραφή ο αδελφός τότε, ο μεγάλος, και από την πολύ χαρά του, γιατί ήταν πολύ φτωχός και όλα αυτά, η ομάδα κιόλας, ρε παιδάκι μου, νομίζω τότε στην Κρέμιο, μπράβο, είχε δώσει στον αδελφό ένα σπίτι. Δηλαδή του είχε προσφέρει ένα σπίτι, γιατί τόσο πολύ, ας πούμε, τον θέλανε να τον δελεάσουν, να υπογράψει κολλοπό και όλα αυτά. Τώρα την παίρνει αυτή την μεταγραφή και ο πατέρας του από τα πολλά, ξέρεις, το γιος μου, ξέρω εγώ και όλα αυτά, πέφτει μες στην πισίνα και πνίγεται. Έλα, Παθαίνει καρδιακή προσβολή και τέλος. Δεν το ήξερα. Και τέλος πάντων, ρε παιδάκι μου, από τότε ο Ασίς είχε γίνει δηλαδή ο προστάτης του και ο πατέρας του Ροναλντίνιο. Ο Ασίς εντωμεταξύ έπαθε και χιαστούς, τα πάθε όλα. Συνέχισε να παίζει, έπαιξε δηλαδή, είχε κάποια Πορτογαλία, Κίνες. Γύρισε, βγήκε και έξω, νόμιζα ότι ήταν μόνο Βραζιλία. Αλλά δεν ήταν κάτι, ποτέ δεν ήταν κάτι σπουδαίο. Λοιπόν, θα σου πω ότι για τους Βραζιλιάνους, ρε παιδάκι μου, θα το ξεκινήσω κάπως έτσι. Όπως πάρα πολύ καλά ξέρουμε ότι το ποδόσφαιρο είναι πάρα πολύ σημαντικό η υπόθεση. Έτσι, δηλαδή, στη Βραζιλία, θρησκεία. Ναι. Έτσι. Είναι, ας πούμε, σκέψου τόσο. Δηλαδή είναι καυλωμένοι, ρε παιδάκι μου, συγγνώμη που το λέω, τόσο πορωμένοι, έτσι, ας πούμε, με το ποδόσφαιρο, που πάνε σε τοπικά παιχνίδια, είτε σε αλάνες, ξέρω εγώ, είτε σε εφηβικά, προεφηβικά και όλα αυτά. Και υπάρχει, λέει, πιθανότητα να δεις, λέει, και 1.000 και 2.000 άτομα εκεί πέρα. Έχουν τεράστια μούρλα με το. Να γίνουν ποδοσφαιριστές πρώτον, και δεύτερον, ρε παιδάκι μου, να πάνε να δουν τον επόμενο Πελέ, τον επόμενο Γκαρίντσα. Ναι, δηλαδή, ναι. όπως και οι Αργεντίνοι, ρε παιδάκι μου, έχουν το κόλλημα να βρουν τον επόμενο Μαραντόνα, να τον βρήκαν τελείως. Τώρα θέλουν τον επόμενο Μέση. Ναι, ναι. Έτσι και αυτοί θέλουν το επόμενο Πελέ. Μάλιστα, το χαρακτηρίζουν όταν βρίσκουν, λέει, κιόλας έναν παίχτη, ο οποίος, ξέρεις, κάνει φοβερά πράγματα με την μπάλα, ρε παιδάκι μου, ζωγκλιερικά και όλα αυτά. Το λένε Αλεγκρία ντοπόβο. Πριν είναι η χαρά των φτωχών. Μπράβο. Ναι. Όταν, λέει, όντως βλέπουν, λέει, ένα παιδί, ρε παιδάκι μου, να κάνει πράγματα με την μπάλα που κανένας άλλος μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν το έχουν κάνει. Αυτό λοιπόν είχαν πάει, ρε παιδάκι μου, και είχαν δει, τον βλέπανε στις σαλάνες στο Ροναλντίνιο, και αν θυμάσαι υπάρχουν διάφορα βιντεάκια που είναι έτσι, με κάτι πόδια καλαμάκια ακόμα, ξέρεις, με τα δοντάκια του. Μπράβο. Και λένε ότι στις σαλάνες, ρε παιδάκι μου, από νεαρή ηλικία που τον βλέπανε, είχε το παρατσούκλι ως ταλισμανό. Το οποίο σημαίνει φυλαχτό. Ναι. Λοιπόν, ο δεύτερος, αυτός είναι ο πρώτος αστικός μύθος. Ο δεύτερος αστικός μύθος είναι, ρε παιδάκι μου, ότι σε ένα μάτσι είχε βάλει 23 γκολ. Στα μικρά. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Τι κάνανε, σέντρα, δεν κάνανε καν σέντρα. Λέει, του λέγανε πάρτι, ξέρω εγώ, και πήγαινε. Θα μπορούσαν να παίζουν και 6 ώρες απλά. Αυτό. Ναι. Βγάζει νόημα. Να πήγε, ξέρω εγώ, 65-36 το μάτσι. Μόνο έτσι. Δεν ξέρω άλλο. Σε ένα άλλο, λέει, παιχνίδι στα 16 του, και αυτό υπάρχει σε βίντεο. Ήταν πάντα στις υποδομές, ρε παιδάκι μου, της Γκρέμιο, και παίζανε εναντίον μιας ομάδας που λέγεται Κασκαβέλ. Πέρασε 5 αντιπάλους. Και στο τέλος έκανε, λέει, και μια λόμπα έτσι για την αλητεία, ας πούμε, ρε παιδάκι μου, να τους βάλει. Από αυτά τα βίντεο, ξέρεις, δηλαδή αρχίζανε σιγά σιγά μέσα στη Βραζιλία, ρε παιδάκι μου, Βραζιλία, να πούμε ότι είναι και ένα πάρα πολύ μεγάλο κράτος, έτσι. Ναι. Άρχισε λοιπόν σιγά σιγά να ακούγεται ότι κάπου, ρε παιδάκι μου, σαλάνες υπάρχει ένας ο οποίος, παιδιά, βγάζει μάτια. Μήπως να τον ασχοληθούμε με αυτόν. Και άρχισε να μπαίνει στα ραντάρ της Ομοσπονδίας. Μπήκε για τα καλά, ας πούμε, ρε παιδάκι μου, και στο χάρτη του ποδοσφαίρου, όταν στον τελικό του παγκοσμίου κυπέλου των Under 17, το 1997, η Βραζιλία αντιμετωπίζει τα φαινόμενα της Γκάνας. Τώρα, αυτοί που το είπαν πρέπει να είναι και κεντρεχείς άνθρωποι, ότι της Γκάνας οι παίχτες δεν ήταν Under 17, ήταν λίγο μεγαλύτεροι. Και θα γυρίσω εγώ και θα πω, τι λες, ρε! Τι λες, πού το έχεις ξαναδεί αυτό? Μάνου Ζαντέμπε, τίποτα δεν θα πω. Γιατί! Μόνο αυτό. Τον άλλο τον κακομοίρη, αυτόν στη Λάτσιο, που έχει ένα. Είναι πολύ γνωστή φωτογραφία. Ναι, που το κεφάλι του είναι. Όλοι πήγε σε 17χρονος. Ναι, είναι 17 χρονών. Τι τον ταΐζανε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, άστο τώρα. Αυτό ναι. Ο Ροναλντίνιο, σκέψου, ρε παιδάκι μου, τους έκανε και πλάκα και ήταν ακόμα, ξέρεις, πάλι σαν ξερακιανός ήταν με αυτή. Αυτό. Τέλος πάντων.
Από αυτό, λοιπόν, από τον τελικό παγκοσμίου Under 17 και όλα αυτά, ρε παιδάκι μου, αρχίζουν να μπαίνουν στα ραντάρ των ευρωπαϊκών ομάδων. Η πρώτη ομάδα που έρχεται να τον τζιμπήσει είναι η Eindhoven. PSV Eindhoven. Okay. Η Eindhoven γυρνάει και σου λέει: έχω πάρει το Ρωμάριο. Έχω πάρει το φαινόμενο. Κάτσε να κάνω το 3-3. Ναι. Αμδε. Δεν το πήραν αυτό. Δεν θυμάμαι ποτέ να έπαιξε. Δεν καταφέρανε ποτέ να. Πώς το λένε. Δεν μας λένε, ρε παιδάκι μου, ότι ξέρεις κάτι. Ας πούμε τον Ρονάλντο ή τον Ρωμάριο και όλα αυτά. Προφανώς τα λεφτά τα δίνανε ή κάποιος, ας πούμε, λέγανε: έχω ένα πάρα πολύ καλό. Ας πούμε για τον Ρονάλντο, μαλάκα δεν έχει ακουστεί κιόλας αυτό ότι ήταν στην Καλαμάτα, ξέρω εγώ, και δεν έκανε. Εντάξει, αυτός δεν ήταν προφανώς αυτή η κατάσταση και είναι το γεγονός ότι όταν όλος ο κόσμος έχει δει Ρωμάριο και Ρονάλντο απλά να πηγαίνουν κάπου στην Ολλανδία και να κάνουν πλάκα και ξαφνικά μετά να ανεβάζουν τη χρηματιστηριακή τους αξία, είναι και σου λέει ότι ξέρεις κάτι. Όπα, αυτοί εδώ πέρα έχουν μάτι. Ναι. Μπορεί να γίνει κάτι. Μπράβο. Οπότε δεν είναι δηλαδή ότι έχει μπει μόνο στα ραντάρ, ας πούμε, μικρομεσαίων ομάδων, που η Eindhoven δεν είναι μικρομεσαία ομάδα, αλλά είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο νιέχ. Ναι. Έτσι, έχει μπει και στα ραντάρ πολύ μεγάλων ομάδων. Σκέψου ότι μπράβο, στην διεκδίκησή του τότε, ρε παιδάκι μου, μπήκε η Ίντερ. Καταρχάς ψέματα. Μπήκε πρώτα η Real. Μπήκε η Real. Η Real, ρε παιδάκι μου, πριν πάω για τη Real, να πω τι έκανε στην Κρέμιο γιατί δεν το είπα. Στην Κρέμιο, ρε παιδάκι μου, τότε είχε στη χρονιά, ας πούμε, που ανέβηκε στην ομάδα, στην ανδρική ομάδα, είχε 15 γκολ και σε 18 αγώνες. Okay. Εντάξει, δηλαδή αυτή ήταν η φάση. Έπαιζε δεκάρι, δεν ήταν. Μπράβο. Ποτέ, ναι. Μάλιστα έχει και έχει ένα βιντεάκι στην οποία, ρε παιδάκι μου, αυτός έκανε no-look passes. Ναι. Έκανε και no-look προσποίηση σε ένα παιχνίδι στην Κρέμιο. Κοίταγε έναν εξτρέμ που ερχόταν στη γραμμή και όπως τον κοίταγε, ο αμυντικός έφυγε. Το τάμπλετ. Ο αμυντικός έφυγε. Πήγε να κυνηγήσει γιατί ο Βλάκας δεν έβλεπε την μπάλα. Έβλεπε που κοίταγε ο Ροναλντίνιο. Και γύρεσε ο Ροναλντίνιο από την άλλη και ξέρω εγώ, έβαλε. Ναι. Αυτή ήταν η φάση. Λοιπόν, και όπως καταλαβαίνεις, ρε παιδάκι μου, στα 17 του χρόνια γίνεται αυτό. 17-18 οπότε έχει πάει στην πρώτη ομάδα. Οπότε 18 χρονών είναι ήδη βαρόμετρο. Έτσι. Όπως σου είπα, λοιπόν, έρχεται η PSV, γυρνάει και λέει: ξέρετε κάτι, τον θέλουμε. Ναι, αλλά η Philips τότε που είναι χορηγός, και ακόμα νομίζω και σήμερα είναι χορηγός η Philips, δεν είναι μεγάλη χορηγός. Ναι. Δεν μπορεί όμως να χτυπήσει την προσφορά που κάνει η Real, που η πρώτη, ας πούμε, προσφορά είναι 35 μοίρια. 35 μοίρια. 35 μοίρια, τώρα μιλάμε για το 1900, όχι, ψέματα, το 97, 98, 99, 2000. Ναι. Δεύτερη προσφορά έρχεται η Ίντερ. 47 εκατομμύρια. Oh. Τρίτη προσφορά, Leeds. Η Leeds. Η Leeds United. 67 εκατομμύρια. Όχι, σωστά. Και λέει, κάτσε ρε παιδάκι μου, λέει. Τότε υπάρχει ένας κακομοίρης πρόεδρος στην Κρέμιο, ο Γκερέρο. Όχι ο Έντι Γκερέρο, Βίβα Λα Ράσα. Ένας κακομοίρης που τον λένε Γκερέρο. Λέει, ρε παιδιά, φύγει πολλά τα λεφτά. Δηλαδή, καθίστε λίγο. Κάτι πάει λάθος. Μόνο και μόνο στο ότι ο κόσμος ξέρει ότι κάνει τέτοιες προτάσεις, έχουν πάει απ' έξω από το σπίτι του Γκερέρο και του κάνουν επεισόδια. Διαδηλώνουν σε φάση, ρε παιδάκι μου, κάτι. Ναι, δεν υπάρχει πιθανότητα να τον αφήσει αυτόν να φύγει από τη Βραζιλία. Πούλο. Εκεί λοιπόν ξεκινάει η όλη περιπέτεια με τον Ασίς, γιατί σκάει η PSG, η PSV, η Paris Saint-Germain, και σκάει ξαφνικά ότι έχει υπογράψει τώρα ένα 5ετές συμβόλαιο, προσύμφωνο βασικά, με την Paris Saint-Germain. Και είναι και στο τελευταίο του χρόνου, διανύει το τελευταίο του χρόνου στην Κρέμιο. Άρα αυτό σημαίνει ότι 20 χρονών πάει ρε παιδάκι μου Ευρώπη. Ο πρόεδρος Γκερέρο βγαίνει τώρα σαν τον δικό μας καλή ώρα πρόεδρο. Μαλάκα, σας στο διάολο. Ξέρετε για ποιον όλοι μαλάκα μιλάμε. Και λέει: εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εγώ δεν ξέρω, λέει, ότι έχει γίνει αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι έγινε αυτό το πράγμα. Καταφεύγει λοιπόν επειδή δεν ξέρει τίποτα και καταθέτει. Πώς το λένε, ξεκινά βασικά νομική διαμάχη με τη FIFA, προσφυγή στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Ο Γκρέμιος αυτό, ο Γκερέρο. Ναι. Και γίνεται και δημοψήφισμα. Σε φάση να φύγει, θέλουμε να φύγει ο Ροναλντίνιο, να μην φύγει, ξέρω εγώ. Έφυγε όλο έτσι. Έφυγε να μην φύγει. Τέλος πάντων, μετά από ένα σύριαλ με δικαστικές διαμάχες. Μέσα σε όλα αυτά, ρε παιδάκι μου, ακούγεται ότι πίσω από την όλη κατάσταση είναι ο Ασίς.
ο αδερφός του. Ναι. Ότι, και βγήκε κιόλας αυτός, πρόταξε τα στήθη του και λέει: παιδιά, εγώ το έκανα. Εγώ το. Να. Δεν σπάμε μετά πολλά. Μετά σου λέω από δικαστικές αμάγες, ιστορίες και όλα αυτά. Καταλήγουνε, αφού δικαιώσανε τη FIFA, καταλήγουνε τα λεφτά που δώσανε στην Κρέμια για να πάρουν τον Ροναλντίνιο να είναι 5 εκατομμύρια. Δεν μπορεί σύμφωνο, ναι. Λοιπόν, 5 μύρια. Βγήκε μετά σκάνδαλο προφανώς στην βραζιλιάνικη εσπρέσο της εποχής. Ναι. Και γύρισε και είπε ότι η μεταγραφή ήταν πάνω από 90 εκατομμύρια. Πάνω από 90 εκατομμύρια. 10 εκατομμύρια είχε πάρει μόνο ο Έντι Γκερέρο. Βίβα Λα Ράσα. Τα πήρε. I lie, I cheat, I steal. Αυτός πρέπει να ήταν, ξεκάθαρα. Αυτό. Ο Ασίς πόσα έβγαλε. Ο Ασίς αυτό θα το δούμε στο τέλος πόσα έβγαλε. Συγγνώμη, τότε μιλάμε για Paris Saint-Germain πριν την αραβική, το αραβικό takeover. Ναι, που ήταν τίποτα. Ήταν ένα σκουπίδι. Τίποτα. Είχε, αν θυμάμαι καλά, το Ζουλί, αν θυμάμαι εγώ. Θα σου πω ποιους είχε. Τους έχω γράψει. Η Αλεπού που μεσολάβησε κιόλας για να γίνει αυτή η μεταγραφή είναι ο συγχωρεμένος ο Πελέ. Ο οποίος τότε ήταν επίτιμος υφυπουργός αθλητισμού. Μάλιστα. Και λένε, ρε παιδάκι μου, ότι η μίζα που έπεσε για να πάει εν τέλει για να γίνει αυτή η μετακίνηση, γιατί ουσιαστικά, ρε παιδάκι μου, εδώ και πάρα πολύ καιρό λέγανε ότι αυτός ο παίκτης πρέπει να περάσει τον Ατλαντικό. Δεν γίνεται διαφορετικά. Ναι. Άσχετα που κάποιοι βγαίνανε κάτι Βραζιλιάνοι και λέγανε εντάξει, μωρέ, αυτός είναι πολύ τώρα ρολίστας. Δεν υπάρχει πιθανότητα να ταχθεί τώρα, να μπορεί να εγκληματιστεί σε καλούπια και ιστορίες και όλα αυτά. Πάει λοιπόν στην Paris Saint-Germain. Εδώ θα σου και νομίζω ότι θα σταματήσω λίγο πριν την Μπαρτσελώνα. Okay. Πάει λοιπόν στην Paris Saint-Germain. Η πρώτη φανέλα που παίρνει με το νούμερο 21. Συναντάει εκεί Χάιντσε. Μπράβο. Αρτέτα. Ναι. Και JJ ο Κότσα. Χριστέ μου, το λατρεύω τόσο πολύ το JJ. Και Ανελκά, ο οποίος επειδή έχει γίνει φλόμπα στη Ρεάλ, έχει κάνει τις βόλτες του. Ανάθεμα δηλαδή με... Λοιπόν... Ο Ζουλί δεν είναι, έχει φύγει ήδη. Δεν είναι ακόμα. Δεν είναι ακόμα, έχει φύγει ήδη. Νομίζω είναι στη Μονακό ο Ζουλί, ρε. Έχεις δίκιο, τι λέω, ναι. Πήγε μετά την Μπαρσελόνα. Μπράβο, ναι. Νομίζω είναι και στην δεύτερη, στην τρίτη χρονιά. Στη δεύτερη χρονιά. Στην τρίτη χρονιά του Ροναλντίνιο πρέπει να είναι. Ναι, στην Μπαρσελόνα. Ψέματα. Είναι στη δεύτερη γιατί έχει πάρει το Τσουλού τότε η Μονακό και έχει φύγει. Ναι, με το Ρωτών, Ευρά και ιστορίες. Ναι. Να πούμε τότε, ρε παιδάκι μου, ότι προφανώς το γαλλικό πρωτάθλημα. Όλοι αναρωτηθήκαν, ρε παιδάκι μου, γιατί αυτός ο παίκτης πήγε στο γαλλικό πρωτάθλημα. Γιατί το γαλλικό πρωτάθλημα τότε ήταν ένα σκουπίδι. Farmers League που λένε. Μπράβο. Δεν ήταν καθόλου καλά. Και σκέψω ότι έχει μόλις βγει από ένα σκάνδαλο. Βασικά είναι γνωστό, ρε παιδάκι μου, για τα σκάνδαλά της. Και ότι το σκάνδαλο, ας πούμε, που έχει σκάσει είναι το 1993 όταν ο πρόεδρος της Μαρσέικ, το σκάνδαλο Ταπί λέγεται, ο οποίος έμεινε ταπί και ψύχρεμος, κατηγορήθηκε για χρηματισμό αντίπαλης ομάδας. Και ένα χρόνο αργότερα, ρε παιδάκι μου, η ομάδα αυτή των Μασελιάνων τότε με κάτι εξαιρετικούς παίκτες, ρε παιδάκι μου, διαλύθηκε. Κουλουπού. Ναι. Και λένε μάλιστα πάλι και άλλες γλώσσες ότι τέλος πάντων η μετακίνηση στην Παρί έγινε μέσω του Ζαν Μισελ Ολάς, ο οποίος ήταν ιδιοκτήτης της Λιόν και εκείνο το καλοκαίρι είχε αγοράσει και τον Ζουνίνιο Περναμπουκάνο από τη Βάσκο. Οκ, ναι, καταλαβαίνετε. Ήθελαν να ανεβάσουν τη μετοχή του γαλλικού πρωταθλήματος στην ουσία. Αυτό έγινε. Γι' αυτό παίρνανε φαντεζή παίκτες που κάνουν. Ναι, Παρ' όλα αυτά, το γαλλικό πρωτάθλημα θεωρείται, ρε παιδάκι μου, θεωρείται μεταξύ πολιτικά κιόλας από το 1993 μέχρι το 2001 το πιο καθαρό πρωτάθλημα. Ναι. Γιατί το κατέκτησαν μέσα σε αυτό το τέτοιο που σου είπα, σε αυτό το διάστημα, το κατέκτησαν το πρωτάθλημα 6 διαφορετικές ομάδες. Οπότε, ξέρεις, δεν υπήρχε. Αυτό που λες, επειδή βασικά θέλανε μάλλον κάποια αυτοκρατορία να φτιάξουν ή ο Ζαν Μιζέν Ολάς τότε που ήθελε να βάλει μπρος το project Lyon που πήρε όλα αυτά με τον Περναμπουκάνο. Τέλος πάντων, ανέπτυξε το πρώτο εξάμηνο κατευθείαν έναν πάρα πολύ ισχυρό δεσμό με τον JJ ο Κότσα
νομίζω ότι τα λέγανε και καλά μεταξύ του. Προφανώς, μα ο JJ δηλαδή. Τι φανταστικός παίκτης όλα αυτά. Για όσους δεν νομίζω να μην ξέρουν τον JJ ο Κότσα, δηλαδή είναι ένας εξαιρετικός Νιγηριανός. Ναι, ίσως από πιο τεχνικός. Ο πιο φαντεζή παίκτης της Νιγηρίας που έχει ίσως περάσει. Και της Αφρικής θα πω εγώ. Μπορεί, έχεις δίκιο. Ένας από τους πιο φαντεζή της Αφρικής, αλλά σίγουρα της Νιγηρίας ο πιο φαντεζή. Συστήνεται λοιπόν ο Ροναλντίνιο, ρε παιδάκι μου, κατευθείαν στο κοινό σε ένα μάτς με την Τρουά. Okay. Όπου πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του, θυμίζοντας λίγο φαινόμενο. Και μάλιστα αυτό το γκολ, γιατί στο λέω, για να δεις πως ο κόσμος δεν ήταν έτοιμος για τον Ροναλντίνιο. Έχει περάσει 5 παίχτες και στο τέλος κάνει και ένα σλάλομ από αυτά που κάνει, ρε παιδάκι μου. Με το γόνατο. Μπράβο. Και με το εξωτερικό. Δεν έκανε την ελάστικο. Έκανε απλά τα σλάλομ, ρε παιδάκι μου που έκανε. Ναι. Κάνει ένα πλασεδάκι με το εξωτερικό, γιατί μόνο έτσι πλάσαρε. Βάζει την μπάλα στη γωνία. Και το χάσε και ο σκηνοθέτης και ο κάμεραμαν. Χάσανε τον γκολ. Δηλαδή επιτάχυνε τόσο γρήγορα που είναι σαν να γύρισε κοντιζάς. Ελλάδα, είστε έτοιμοι? Όχι, δεν ήταν έτοιμοι. Δηλαδή ήταν ξεκάθαρο. Τέλος πάντων, στην πρώτη του χρονιά, ρε παιδάκι μου, η Eindhoven δεν πήγε στην Eindhoven. Η Παρί βγαίνει τέταρτη και βγαίνει UEFA. Okay. Ο Ροναλντίνιο στην πρώτη του χρονιά πρώτο σκόρερ. Και πρώτος assist. Και MVP τη σεζόν. Εντάξει. Ναι. Στον πρώτο χρόνο προσαρμογής. Είδες πώς ταιριάζουν όλα που λέγαμε πριν, πώς τέτοιο. Έκανε ακριβώς το ίδιο Ζιντάν που πήγε στην Νάντι και βγήκε τέταρτη την πρώτη χρονιά και πήγε UEFA. Αυτό ήταν το πιο κοινό του σημείο από όλα πάντως. Ότι ξεκινήσανε και οι δύο Γαλλία, εντάξει, ο ένας Γάλλος. Ναι. Και ο άλλος τώρα ποιος ξέρει τι έγινε πραγματικά. Και έρχεται το παγκόσμιο κύπελλο του 2002. Κορέα-Ιαπωνία. Είναι βασικός προφανώς. Πρέπει να πούμε ότι η φωτογραφία μας είναι από αυτό, Yep. Ναι. Είναι βασικός. Όχι. Δεν είναι από αυτό. Είναι πιο μετά. Ναι, είναι από το 6. Είναι το 6. Ναι, είναι βασικός, ρε παιδάκι μου. Είναι, ξέρεις, μεταξύ πάγκου και, ξέρεις, βασικής εντεκάδας. Το Μουντιάλ τότε, ρε παιδάκι μου, αυτό ήταν το Μουντιάλ του φαινόμενου, αν θυμάσαι. Ναι. Γιατί όλοι είχαν μια πάρα πολύ μεγάλη αγωνία, ρε παιδάκι μου, αν ο Ρονάλντο, το φαινόμενο βασικά, θα επιστρέψει από τους χιαστούς τότε που είχε. Να πούμε ότι σε εκείνο το Μουντιάλ επέστρεψε ο Κακομοίρης. Ναι. Έβαλε και 8 γκολ, βγήκε και πρώτο σκόρερ της διοργάνωσης. Μάλιστα νομίζω και δεύτερο σκόρερ της διοργάνωσης πρέπει να βγει ο Ριβάλντο. Δηλαδή μαζί βάλανε, νομίζω, πόσα 15 γκολ. Έχω να πω μια ιστορία τώρα που πες αυτό για το 2 με το φαινόμενο. Τώρα που λέμε πες, το φαινόμενο. Στο Μουντιάλ του 2 το έχω γράψει. Που, πώς το λένε, είχε. Στο 2 είναι. Θα το βρω πιο μετά. Συνέχισε. Έχω μια ιστορία για το φαινόμενο που ταιριάζει με όλα. Θα την πω πιο μετά έτσι κι αλλιώς. Οπότε ναι. Τέλος πάντων, να πούμε, ρε παιδάκι μου, ότι αυτή η Βραζιλία εκεί πέρα έχει, μεταξύ άλλων, έχει πάρα πολλούς. Έχει όμως και Καφού και Ρομπέρτο Κάρλος και το φαινόμενο και το Ριβάλντο και έχει και τον Έμερσον. Έχει 1 εκατομμύριο, τέλος πάντων, καβλιάριδες, εγώ θα τους πω. Δεν ήταν ότι σε εκείνο το Μουντιάλ, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, δεν ήταν φοβερή η Βραζιλία, έτσι. Ήταν λίγο ψιλονοχελική. Ναι. Πάλευε λίγο. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή τώρα όμως μιλάμε για τον Ροναλντίνιο, δεν μιλάμε για τη Βραζιλία, έρχεται λοιπόν στους 8 στα προημιτελικά ή στα ημιτελικά. Στα προημιτελικά. Έρχεται το μάτς με την Αγγλία. Από ματσουκιά και μαλακία του Λούσιο, η Αγγλία ανοίγει το σκορ με τον Μάικλ Όουεν. Η Αγγλία τότε, να πούμε, ρε παιδάκι μου, ότι έχει Μπέκαμ, έχει Σκόουλς, έχει τέλος πάντων Κάμπελ, έχει πολύ καλούς παίκτες. Έχει David Seaman Κακομοίρη πάνω από τα γιατί τον λέμε Κακομοίρη. Βάζει τέλος πάντων, ανοίγει το σκορ, ρε παιδάκι μου, Όουεν, πάνε στο ημίχρονο 1-0. Βγαίνει ο Ροναλντίνιο, λέει το έχω. Μπαίνει αλλαγή. Με το που μπαίνει αλλαγή, ρε παιδάκι μου, στα πρώτα λεπτά κάνει 5 σλάλομ, περνάει 5, 6, 7, 8, τη δίνει στο Ριβάλντο 1-1. Καλή νύχτα. Λέει τώρα τι κάνουμε. Λέει περίμενε, το έχω. Έχω κι άλλο. Γίνεται ένα φάουλ μεταξύ τώρα κέντρου και μεγάλης περιοχής, αντίπαλης περιοχής, λίγο προς τα δεξιά. Okay. Θα κάνει γέμισμα, ρε φίλε. Το αναλαμβάνει ο Ροναλντίνιο. Θα κάνει γέμισμα. Δηλαδή το βλέπεις. Λες εντάξει, είναι με το ίδιο πόδι, στην ίδια γωνία. Θα κάνει γέμισμα. Πάμε για σέντρα. Και όλοι έχουν πιστέψει ότι θα κάνει γέμισμα, γιατί μέσα στην περιοχή όλοι αρχίζουν τα αγκονίδια. Και όλα αυτά. Και οι εποχές που βαράγανε χωρίς έλαιο. Και για κάποιο λόγο τώρα, και
ο Δαβίδ αυτός με το απέσιο μαλλί, την απέσιο κοτσίδα μουστάκι. και το απέσιο μουστάκι που τώρα που το έχει ξηρίσει και έχει μεγαλώσει λίγο, είναι σαν το ζυμαρούλι της Πίτσμπουργκ. Ναι, ρε, γάμο. Λοιπόν, για κάποιο λόγο είναι έξω. Τον τσεκάρει ο Ροναλντίνιο ότι πετάει χαρταετό Θυμάμαι τον γκολ που λες. και λέει λες. Και παιδιά, είναι από τα ωραιότερα γκολ σίγουρα της καριέρας του και που έχουν μπει ποτέ. Δηλαδή αυτό το πράγμα που η μπάλα με τα ίδια φάλτσα, με το εσωτερικό φάλτσο πάει και καταλήγει στη γωνία και ο κακομοίρης ο Σίμαν μόλις το παίρνει χαμπάρι, κάνει βήματα προλαβαίνει. πίσω Ναι, και ναι. πέφτει, προσπαθεί να τίποτα. Δεν έχει ελπίδα, δεν έχει ελπίδα. 2-1, πάει, χαμογελάει, τρέχει σαν να μην έχει γίνει τίποτα. Δεν έχει συλλάβει τι έχει κάνει ο τύπος, ρε παιδάκι μου. Αυτή είναι η φάση. Ότι Ναι, ξέρεις, ναι. έχω βάλει αυτό το τέτοιο. Μετά πώς θα μπορούσε αυτό το παιχνίδι να τελειώσει ο Ροναλντίνιο. Πάει και κάνει ένα ηλίθιο φάουλ και τρώει κόκκινη κάρτα. Δεν θυμάμαι πάνω σε ποιον το έκανε. Και τρώει, ρε παιδάκι μου, τέλος πάντων κόκκινη κάρτα. Αποβάλλεται. Το παιχνίδι τελειώνει. 2-1, ρε παιδάκι μου. Και βγήκε μετά ο Γλυκούλης, ο Ροναλντίνιο, και είπε: ρε εσύ, εγώ στεναχωρήθηκα που είδα το Σίμαν να κλαίει. Εντάξει, δεν ήθελα να του βάλω τέτοιο γκολ. Ναι, ναι. Ήθελα να βάλω ένα γκολ, Ένα ρε γκολ, παιδάκι μου. ναι. Ναι. Το ξεφτύλισα. Αλλά το ξεφτύλισε. Και η πραγματικότητα είναι, ρε παιδάκι μου, ότι δεν το έλεγε με ηρωνία. Το εννοούσε. Γιατί και πάλι δεν είχε ιδέα, δεν είχε ενσυναίσθηση τι είχε κάνει. Ναι, ναι. Το πόσο σημαντικό ήταν αυτό. Όλοι το ξέρουμε, ρε παιδάκι μου, ότι με εκείνο τον γκολ, πραγματικά με εκείνο τον γκολ, νομίζω συστήθηκε και σε όλο τον πλανήτη. Ναι, το Παίρνουν πήρανε το χαμπάρι. Μουντιάλ. Και εντάξει, αυτό αποτυπώνει, ρε παιδάκι μου, και πάρα πολύ εύγλωτα αυτό που λέγανε όλοι στη Βραζιλία, ότι ήταν ταλισμανό, δηλαδή ότι είναι φυλαχτό. Και έρχεται μετά και από αυτή τη χρονιά, έχει άλλη μία χρονιά στην Παρί, στην οποία Παρί βγήκε 7η. Είναι λίγο αστεία. Ναι, Το ναι, πιο, είναι ας πούμε, εμβληματικό πράγμα που έχει κάνει με την Παρί εκείνο το τέτοιο, νομίζω έχει φύγει και ο Κότσα κιόλας και έχει πάρει και το 10. Πάει στην Bolton, στη μεγάλη Bolton πήγε ο JJ. Μπράβο, JJ ο Κότσα πήγε στην Bolton. Και αυτό που έχει κάνει μέσα σε όλα τα άλλα, ρε παιδάκι μου, που πάλι ήταν πρώτο σκόρερ, πάλι ήταν πρώτο assist γουλουπού και όλα αυτά. Βασικά κιόλας του είχε πει και ο πρόεδρος της Paris Saint-Germain, είχε πει ότι ξέρεις κάτι, αυτός όλη την ώρα ξενυχτάει και πηγαίνει με γυναίκες. Δεν είναι καλός παίχτης. Κάτι ξέρουμε στην Ελλάδα. Ναι, παρόλα αυτά, παρόλα αυτά πάλι ήταν ο καλύτερος παίχτης της ομάδας του. Προφανώς. Και το καλύτερο, ας πούμε, γκολ που έχει, ρε παιδάκι μου, για να φύγει, για να πει φυλάκια από τη σταδιοδρομία του με τη Γαλλία, ήταν σε ένα παιχνίδι με την King Cup. Την έχει συναντήσει και ο ΠΑΟΚ κάποια στιγμή σε ευρωπαϊκά κύπελα. Στο οποίο, ρε παιδάκι μου, είναι μια λασπουριά. Είναι ένα χωράφι, δεν πρέπει να ξεκινήσει, δεν φαίνονται οι γραμμές, τίποτα. Και κάποια στιγμή, το παιδάκι μου παίρνει τώρα, του έρχεται αυτή μια έμπνευση και περνάει όποιον βλέπει μπροστά του. Έρχονται να του κόψουν την μπάλα. Έρχονται, ναι. Αφού λέει, διάβασα κάπου, ρε παιδάκι μου, ότι το King Cup λέει είναι σαν βρετανικός, λέει, χώρο, σαν βρετανικό χωριό, σαν βρετανικά να είναι όλα, σαν βρετανικός καιρός, όλα. Πάει τέλος πάντων ένας τύπος να του κόψει, ρε παιδάκι μου, την ποδοσφαιρική καριέρα, αλλά με τάκλι να αναβίνει Jones. Και όπως πάει να το κάνει, τον περνάει, τσιμπάει την μπάλα και περνάει και από πάνω από αυτόν και από πάνω από τον νερόλακο που ερχότανε και βάζει γκολ. Πάει κάπου μετά στους φαν, ξέρεις, είναι λίγο θυμωμένος. Πρώτη φορά λέει τον ήταν λίγο θυμωμένο και ξαφνικά γελάει. Ξέρεις, κατευθείαν πάλι γελάει. Και τι είναι μαλάκα, γιατί γάμισα, ρε φίλε, γι' αυτό γελάω. Και έρχεται η Μπαρσελόνα και σταματάω. Μάλιστα. Δεν είχα ιδέα για την αρχή του Ροναλντίνιο, γιατί θέλω να το ακούσω. Ιδέα όμως. Ναι. Ήξερα, τον είχα δει στην Μπαρσελόνα γιατί έβαλε αυτό το γκολ που το θυμάστε όλοι, σίγουρα. Το γκολ στην Τζέλσι. Προφανώς, γιατί θα μίλαγα, εννοείται. Το σβήσιμο τσιγάρο που το λένε όλοι. Ναι, εγώ αυτό το θυμάμαι ακόμα που είχα μείνει και κοίταζα τηλεόραση όπως νομίζω οι περισσότεροι όλοι φαν τη Τζέλσι και των άλλων. Θα σου πω την αμαρτία μου και την κρυφή μου επιθυμία. Εάν μου λέγανε, ρε παιδάκι μου, σε ποια εποχή, σε ποια στιγμή, σε ποια θα ήθελες, ας πούμε, να πας να ζήσεις. Γι' αυτό λέω ότι εγώ, ρε παιδάκι μου, με τον Ροναλντίνιο και γενικότερα, αν με το ποδόσφαιρο έχω κάβλα, με τον Ροναλντίνιο έχω. Δηλαδή, πραγματικά μόνο που δεν έχω εικόνα στο σπίτι, ξέρω εγώ. Ναι. Θα ήταν αυτή η στιγμή. Δηλαδή, αν μπορούσα, ξέρεις, κάποια στιγμή να μου πούνε, ρε παιδάκι μου, ότι ανταλλάσσουμε, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, όλη την περιουσία, δεν έχω και πολύ. Όλη την περιουσία, ας πούμε, για να ζήσεις μία στιγμή σε όλο το πλανήτη, ποια θα ήταν.
Ναι, εγώ δεν θα ήθελα κανένα σημαντικό γεγονός, τίποτα. Δεν με ενδιαφέρει τα χέρια μου. Θα ήθελα να είμαι μέσα στο Stamford Bridge και να δω αυτό το goal live. Που έχασε η Μπαρσελόνα εκεί, έτσι. Ναι, 4-2. Αλλά μη σου πω ότι θα ήθελα, ρε παιδάκι μου, να είμαι ο Καρβάλιο. Δηλαδή δεν θα ήθελα να είμαι ο Ροναλντίνιο. Θα ήθελα να είμαι ο Καρβάλιο να βλέπω αυτό που κάνει μπροστά μου. Δηλαδή, ξεφτύλισε με, σε παρακαλώ. Μάλιστα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Από ό,τι φαίνεται θα πάμε για part 2. Και δεν με νοιάζει καν. Νομίζω ότι είναι ωραία να πάμε για part 2. Ναι. Γιατί κάναμε μια ωραία εισαγωγή του. Θα πω και εγώ λίγο ακόμα Ζιντάν. Ναι, για να το αφήσω να τι εκεί. έχουν γίνει. Δηλαδή. Ακριβώς πριν το πικ του. Ναι, μπράβο, ναι. Που εντάξει, για μένα το πικ του. Εντάξει, όχι, ήταν σίγουρα του Ζιντάν συγκεκριμένα. Ήταν στη Ρεάλ και του Ροναλντίνου στην Μπαρσελόνα προφανώς. Σίγουρα. Αλλά έκανε και φοβερή πορεία, όπως έκανε και ο Ροναλντίνιο στην Παρί. Έκανε φοβερή πορεία στην πρώτη ομάδα που τον πήρε, τη μεγάλη ομάδα, ρε παιδί μου, από την Μπορντό. Μεγάλη κυρία. Τον πήρε μεγάλη κυρία το 96. Λοιπόν, τον πήρε στο 100, τότε που λέμε ότι ήρθε η Blackburn και έκανε όλο αυτό το πράγμα. Δεν πήγε πουθενά. Και έψαχνε. Ο άνθρωπος ήθελε να παίξει Champions League. Ήθελε πάρα πολύ να παίξει Champions League και ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, να τον δούνε και να γίνει established και να μπει και στην ομάδα της Γαλλίας που τον κυνηγούσε πάντα την εθνική. Για την εθνική δεν θα πω σε αυτό το επεισόδιο, έτσι, για να μάθετε. Πάρτε τα. Θα πω στο επόμενο. Λοιπόν όμως, το 96 τον πήραν στο 100 πάρα πολλές ομάδες, γενικά μεγάλες, ευρωπαϊκές. Και αυτός λέει: θέλω να παίξω Champions League και θα ψάξω και θα βρω το σωστό προπονητή που θα με βοηθήσει. Ο Ζιντάν το είπε αυτό. Ο Ζιντάν το είπε αυτό. Και ήταν ο Μαρσέλο Λίπη, ο προπονητής. Που αυτός τον ξεκλείδωσε πραγματικά. Ναι. Αυτός του μάθε και τη θέση, του βρήκε ακριβώς αυτό που έπρεπε να κάνει. Και πήγε στη Juventus. Δίκιο, δεν ήταν ακριβώς δεκάρι. Ήταν 18 και έπαιζε και αριστερά. Και έπαιζε και αριστερό Πολλές half. φορές. Μπράβο, ναι. Και έπαιζε και κρυφό φορ, έπαιζε και αμυντικό half. Και βοηθούσε και στην άμυνα. Ναι, δεν ήταν. Τουλάχιστον στα προγκαλάκτικος. Εγώ πιστεύω ότι ήταν για μένα ο πρώτος playmaker που είδα. Που ήταν αυτό το μετρονόμος που λένε τώρα. Που η μπάλα παίρνει για τα πόδια, ό,τι και να γινόταν. Παίρνει για τα πόδια. Ότι είναι μετρονόμος στο ποδόσφαιρο. Ποιος το λέει, δηλαδή. Μ' άρεσε η αντίδρασή σου. Ποιος ρε μαλάκα λέει μετρονόμο στο ποδόσφαιρο. Πόσες φορές το έχω ακούσει. Γιατί? Ο μετρονόμος, να ξέρετε, επειδή εγώ παίζω μπάσο, ο Άκης παίζει τύμπανα, είναι ο εφιάλτης μας. Είναι ο καλύτερος μας φίλος και ο εφιάλτης μας ταυτόχρονα. Εμένα, να σου πω την αλήθεια, πλέον τον έχω παντρευτεί. Εγώ τον άκουγα στον ύπνο μου. Είναι η σχέση, ρε παιδάκι μου, που θα έχω. Δηλαδή είναι σαν τα χέρια χωρίς, μου. Ακριβώς. Θα έχω πάντα ένα μετρονόμο να μου λέει ότι κάτι δεν πατάς τον χρόνο. Εντάξει, ναι, οκ, το δέχομαι. Αλλά ποιος ρε μαλάκα στο ποδόσφαιρο λέει μετρονόμο. Συνέχεια το λένε. Δηλαδή τώρα sorry που φωνάζω. Πάτε καλά, ρε! Ψύχρεμος. Δηλαδή μας έχετε φέρει transition, μας έχετε φέρει όλες τις μπασκετικές αργό. Άντε γαμίσου πια, γιατί μας παίρνετε και τη μουσική. Αν είναι... Το δέχομαι ρε φίλε, μαέστρος. Το δέχομαι. Playmaker, εγώ θα το πω playmaker. Δεν το δέχομαι. Πέρναγε η μπάλα από τα πόδια του και αυτός διάλεγε τι θα γίνει μπροστά. Αυτό είναι. Λοιπόν, περνάμε αυτή την ψύχρεμη μας αντίδραση. Δεν το ξαναλέω από ό,τι καταλάβατε. Το λένε πάρα πολλοί Έλληνες speaker και θα το πούνε και στο match που θα πάμε να δούμε σε λίγο. Λοιπόν, η Juventus τότε, το 96, την άνοιξε το 96 είπε το ναι. Ήταν η τελευταία χρονιά στην Μπορντό και πήγε στη Juventus τέλος πάντων. Είχε τεράστια ομάδα με τον Μαρσέλο Λίπη. Είχε Περούτζι, Τσίρο Φεράρα, Πάολο Μοντέρο, Άντζελο Ντιλίβιο. Ο οποίος μόνιμα έπαιζε παταρισμένος με ένα αριστερό χέρι, ρε μαλάκα. Δεν ξέρω τι γινόταν. Πάντα σπασμένο ήταν αυτό. Ή Μαραγκός ήταν και το κόβε, δεν ξέρω. Κάτι... Το πλειώνησε. Αντώνιο Κόντε, που ήταν και captain. Ντελπιέρο, Ντεσάμπ, Βιέρι, που ο Ντεσάμπ λέει ότι ήταν μεγάλη επιρροή του να πάει εκεί. Βιέρι, Αμορούζο, Ατήλιο Γαμό, την πουτάνα μου Λομπάρντο. Ναι. Motherfucking Λομπάρντο. Το λατρεύω. Τα Κινάλντι και διάφορες τέλος πάντων. Και Πάολο Σόουζα που ήρθε μετά. Ναι. Μπράβο, ναι. Εκείνη τη χρονιά, επειδή ο Λίπη τον βοήθησε και κατάλαβε ακριβώς τι ήθελε να κάνει, πιάνει, όταν λέμε αμέσως, μιλάμε για αμέσως. Την πρώτη χρονιά παίρνει πρωτάθλημα και φτάνει τελικό Champions League. Δηλαδή δεν έχει κάτι άλλο να κάνει. Ναι. Κερδίζει αμέσως την πρώτη χρονιά τον τίτλο του καλύτερου ξένου παίκτη Serie A. Παίζει 44 μάτς 7 γκολ. Δεν ήταν γενικά πολύ γκολτζής ο άνθρωπος, έπαιζε σε πολύ διαφορετική θέση. Παίρνει και Inter Toto και Super Cup. Τα πήρε όλα στην πρώτη χρονιά. Η θέση του στη Juve ήταν αυτή που έπαιξε, ρε παιδί μου, σε όλη την καριέρα. Ήταν αυτό που λέγαμε το δεκάρι πίσω από τον επιθετικό. Και εκεί, ο μετρονόμος! Και εκεί
ήταν ασταμάτητος. Γιατί ποιος έπαιζε μπροστά, έπαιζε ο μεγάλος του Ντελπιέρο μπροστά. Ναι, εντάξει. Μεγαλέξανδρος. Ο Μεγαλέξανδρος. Του τελικού ποδοσφαίρου. Ο Ντελπιέρο επίσης είχε βγει σε μια συνέντευξη και έλεγε ότι ο Ζιντάν ήθελε πάντα το μόνο του ενδιαφέρον ήταν να βοηθήσει την ομάδα. Δεν τον ένοιαζε να παίξει καλά ο ίδιος. Ναι. Και δεν ήταν ποτέ εγωιστής. Πάντα έδινε την μπάλα. Ποτέ δεν την κράταγε παραπάνω από όσο έπρεπε. Αν και σίγουρα μπορούσε να το κάνει το μάτς μόνος του, να τα κερδίσει όλα μόνος του. Δεν το έκανε ποτέ αυτό. Ποτέ. Έπαιζε πάντα για την ομάδα. Δεν ξέρω πώς το κατάφερε. Με τέτοιο skill level, ας πούμε, που ήταν σε άλλο επίπεδο. Αυτό που ήθελε, ρε παιδάκι μου, να κάνει πάντα τον θυμάμαι. Δηλαδή ήταν πραγματικά να παίρνει την μπάλα, να ανοίγει χώρο, να σπάει την μπάλα. Ναι, σπάει την μπάλα. Την έδινε πολύ γρήγορα πάντα. Ναι. Δηλαδή σε φάση μία τρίπλα ξεφτύλισμα. Και δεν το ήθελε κιόλας το ξεφτύλισμα. Δεν σε φάση ότι εγώ τη μαζεύω έτσι την μπάλα. Ναι. Μου. Αυτό και πάντα κατευθείαν. Και εγώ τρελαινόμουν πάντα ότι δεν σήκωνε το κεφάλι. Δεν έβλεπα εγώ να σηκώνει το κεφάλι. Έβλεπε με τα μάτια. Το είχε κάνει πολύ πιο πριν. Δηλαδή ήταν αυτό το πράγμα ότι είχε άμα το δεις πάντα, ρε παιδάκι μου, τον Ζιντάν, είχε λοκάρει το χώρο του. Ναι, ήταν ένα βήμα μπροστά. Μπράβο, ναι. Μαλάκα, θα ξεχάσει εκείνο το τέτοιο που του πετάει ο Μπαρτέζ και πετάει σφύρα. Ναι. Και την κατεβάζει και φεύγουν. Πόσοι φύγανε από την. Με τη Βραζιλία πρέπει να ήταν μεταξύ. Έχω ιστορίες εκεί με το Μουντιάλ άπειρες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλουμε τουλάχιστον ένα επεισόδιο για να τα πούμε αυτά. Θέλουμε 3 επεισόδια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Επόμενη χρονιά, 49 μάτς, παίζει όλα δηλαδή τα μάτς, βάζει 11 γκολ, παίρνουν πάλι το σκουντέτο, φτάνει τελικό Champions League με τη Real, χάνει, γιατί στο 66ο λεπτό, αν θυμάστε τον Μπρέντερ και τον Μιγιάντοβιτς, δεν το θυμάστε. Προφανώς. Σε μια αναμπουμπούλα τέλος πάντων, βάζει ένα γκολ, πολύ κλειστό τέτοιο, μπιλιάρδο εκεί μέσα, χάνει η Juventus δεύτερη χρονιά σε τελικό. Που είναι η δεύτερη ομάδα που το έχει κάνει αυτό, η πρώτη ομάδα ποια είναι, Καλτμέικερς Βαλένθια, πείτε πίσω. Πάρτε το. Εντάξει, ορίστε. Πάντα διαφημίζεις αυτό. Ο Ζιντάν βγαίνει FIFA Player of the Year η πρώτη φορά, γιατί θα βγει 3 φορές σύνολο. Κερδίζει τη μοναδική για κάποιο λόγο χρυσή μπάλα. Δεν έχει πάρει άλλη χρυσή μπάλα ο Ζιντάν. Την πήρε στη Juventus. Ναι. Το 1998, προφανώς και λόγω Μουντιάλ. Ναι. Γιατί πήραν και το Μουντιάλ τότε. Την ιστορία της Εθνικής θα την πούμε στο επόμενο. Στη Juventus, το μόνο που πήρε μετά ήταν ένα κύπελο το 2000 και ένα Super Copa το 1997. Πήρε και επίσης, πρέπει να το πω αυτό γιατί έχει σημασία, μια επική κόκκινη 2000-2001 την τελευταία του χρονιά, γιατί κουτούλησε, αυτό που ξέρετε ότι κουτουλιά ήταν. Τον Γιόχεν Κέντ του Αμβούργου στο Champions League. Αυτό. Και μέχρι εκεί, αυτά έκανε στη Juventus γενικά, έκανε πολλά πράγματα, την ελευθερία που είχε εκεί εγώ δεν την ξαναείδα. Εντάξει, είχε και στη Real προφανώς. Ναι, εντάξει. Αλλά την ελευθερία που είχε στη Juventus που τον είχαν πιστέψει τόσο πολύ και τον αφήναν να κάνει ό,τι γουστάρει, ήταν, πώς το λένε ρε παιδί μου, έμπνευση. Δηλαδή λες, δεν γίνεται να έχει τέτοιο μυαλό, γιατί δεν ήταν το skill του. Προφανώς το skill του. Εγώ, ας πούμε, δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου first touch σαν του Ζιντάν. Ναι, το control που έκανε με την μπάλα ήταν από άλλο πλανήτη. Είδα πρόσφατα ένα reel που θα το ανεβάσουμε όταν έρθει η ώρα, ότι είναι από άλλο πλανήτη ο άνθρωπος. Δεν γίνεται να την κατεβάζει έτσι την μπάλα. Έχεις δίκιο. Και τέρμα δημιουργικά. Δηλαδή μπορεί να την κατέβαζε με το τακουνάκι, αλλά να πέρναγε τον πίσω. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή... Και η μπάλα να μην έκανε. Ξέρεις, και η μπάλα, ρε παιδάκι μου, στα πόδια του ηρεμούσε. Αυτό ήταν. Ηρεμούσε δηλαδή... όλο το μάτσο μόνο. Ναι. Ενώ ήταν πολύ γρήγορος, που δεν του φαινότανε. Είχε μεγάλο διασκελισμό. Ήταν επιτάχυνση. Είχε μεγάλη. Δεν είχε τελική δηλαδή. Όπως και ο Ροναλντίνιο, ρε παιδάκι μου. Είχαν φοβερή επιτάχυνση. Ναι, και τέλος πάντων μετά στην Εθνική έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα. Έμεινε στη Juventus μέχρι το 2001. Ποιο ήταν το νούμερο του στη Juventus? Το 5, αν θυμάμαι καλά. Στη Juventus, ρε. Όχι, ποιο είχε πάρει στη Juventus, Στο 21. Α, γιατί το 21 δεν είχε πάρει το 5 στη Juventus. Όχι, το 5 το πήγε στη Real. Okay. Ποιος είχε πάρει το 21 στην Παρί? Όλα συνδέονται. Καλά, όχι. Είναι διαβολικές συμπτώσεις. Αλλά είναι φοβερό, ρε παιδάκι μου, γιατί εγώ όταν ξεκίνησα δεν θυμόμουν ότι είχε το θυμόμουν για τον Ζιντάν, γιατί είχα και φανέλα Ζιντάν. Αλλά δεν θυμόμουν ότι ο Ροναλντίνιο είχε ξεκινήσει με το 21. Και λέω, μαλάκα, κοίτα να δεις. Μπράβο. Ποιος δεν είχε το 5 τότε στη Juventus και δεν το έδωσε? Στην Μπορντό δεν θυμάμαι τι είχε. Το 7 είχε στην Μπορντό. Α, μπράβο, οκ. Το 7 το είχε το Πιέρο. Ναι. Οπότε δεν είχε καν. Το 7 ή το 10 είχε το Πιέρο. Το 7 είχε ο Πεσότο, αν θυμάσαι. Εντάξει, είναι δημόσιο υπάλληλος. Μπράβο, ναι. Είχε πολιτικό μέσο. Κάτι σε Πάολο Φεράρι, κάτι σε Μοντέρο μπορεί να το είχαν το 5 τότε όταν είχε. Ναι, παίζει. Εγώ θυμάμαι ότι νομίζω το 26 μετά το είχε ο Γκαβλιάρης αυτός ο Έντγκαρ. Ο Ντάβιτς. Παίξανε και μαζί. Λοιπόν, θα πούμε έτσι λίγο για τη Real. Πήγε το 2001. Έγινε ο ακριβότερος παίκτης όλων των εποχών τότε.
Η μεταγραφή του κόστισε 150 δισεκατομμύρια Ιταλικές λίρες. Αυτό σημερινά είναι 77,5 εκατομμύρια ευρώ. Πάρτο. Το 2001, 77,5 εκατομμύρια ευρώ ήταν πολύ σοβαρά λεφτά. Δηλαδή, Πάρτο. και εκεί για 4 χρόνια έκανε το συμβόλαιό του όπως έπρεπε, δεν έκανε ούτε ανανέωση ούτε τίποτα και αποσύρθηκε από τη Real. Εντάξει, το τι έκανε στη Real θα τα πούμε και ακριβώς. Έρχεται στο επόμενο. Έρχεται στο επόμενο. Λοιπόν, νομίζω ότι θα σας αφήσουμε εδώ. Και καλά είμαστε. Και καλά είμαστε. Δηλαδή τα στατιστικά και το που έχουν καταλήξει και οι δύο. Εντάξει, Γιατί έχουν πολύ διαφορετική κατάληξη. Δυστυχώς. Πολύ διαφορετική κατάληξη. Ναι, βασικά είναι γαμάτο. Δεν ξέρω, αυτό μπορεί να έχει να λέει και κάτι και για τις προσωπικότητες μας. Ξέρεις στη συνέχεια. Αλλά ο άλλος ρε παιδάκι μου συνέχισε να είναι στο πικ και ο άλλος ο Κακομοίρης πήγε και φυλακή, ξέρω Ναι, εγώ. τα έκανα όλα. Πού είχε πάει τη φυλακή, στην Ταϊλάνδη, Στην Παραγουάη, γιατί είχε κάνει. Δεν είχε κάνει τέλος πάντων τα χαρτιά που έπρεπε, ρε παιδάκι. Οκ, μάλιστα. Αλλά ναι. Εντάξει, λοιπόν, εγώ θα πω ότι έχω για τον Ζιντάν πάρα πολλές ιστορίες από την εθνική που πήγε κατά τύχη, μπήκε μέσα. Ίσως να την πω αυτή την ιστορία. Για πες. Ναι, θα πω αυτή την ιστορία. Για ποιο πιστεύεις Άρα λόγο. δεν σας αφήνουμε. Δεν σας αφήνουμε, έχουμε ακόμα 5 λεπτά, δεν μας νοιάζει. Ό,τι θέλουμε κάνουμε, δικό μας. Άντε πάλι σκαλωματί. Μόνο, Και ρε. έλεγα ότι σήμερα θα τα πάρω. Μα μετρονόμο! Έκανε. Ο Ζιντάν ξεκίνησε γενικά από μικρός στην τέτοια. Λοιπόν, θα πάω να το βρω γιατί σκρολάρω τώρα, αν δεν το βλέπετε. Ξεκίνησε από τα Under 21, κανονικά. Τα έκανε όλα, ρε παιδί μου. Στη Γαλλία ή στην Αλγερία. Στη Γαλλία. Στη Γαλλία. Γιατί είχε βγει μύθος ότι διάλεξε ο ίδιος να παίξει. Η Αλγερία δεν του είπε ποτέ. Του είπε πρώτη η Γαλλία. Πήγε στη Γαλλία γιατί ήθελε να παίξει μπάλα. Γιατί και ο ίδιος λέει ότι το ταπεραμέντο του και τα νεύρα του και αυτά τα πράγματα βγαίνουν από αυτή τη σύγκρουση που είχε συνέχεια. Ναι, το λέει συνέχεια. Το λέει συνέχεια αυτό το πράγμα. αυτό. Από τις αραβικές του ρίζες και τις παρέες του και την οικογένειά του, μέχρι τους πιο σοφιστικές Γάλλους, ας πούμε, προσπαθούσε να τα κοντράρει. Του είπε πρώτα η Γαλλία, πήγε στη Γαλλία γιατί ήθελε να παίξει, μετά ήρθε η Αλγερία και δεν τους είπε όχι. Τους είπε ότι δεν μπορώ, γιατί έχω πάρει ήδη caps με την Γαλλία. Έχει παίξει ήδη σε μεγάλο τουρνουά σαν Under 21. Πήρε τη θέση του. Playmaker βασικά τότε της Γαλλίας, πριν πάει ο Ζιντάν, ήταν ο μεγάλος ο Έρικο Αντονά. Ναι. Και ξέρεις γιατί. Καράφλα για καράφλα, φίλε, ήταν αυτό. Έτσι βέβαια. Ξέρεις γιατί μπήκε ο Ζιντάν. Γιατί ο Έρικο Αντονά πήρε αυτό το μεγάλο μπαν που πήρε για 9 μήνες. Θυμάστε όλη την ιστορία του Καντονά με τον μπαν που πήρε για 9 μήνες. Ναι. Το θυματοάκι. Εσείς θυμάστε, για πείτε μου. Εμένα μου έκανε κιόλας δώρο μια τέτοια φανέλα ο Γιώργος στα Χριστούγεννα. Γιώργο μου. Το έκανε δώρο του μεγάλου Καντονά. Ναι, αλλά αυτή τη φανέλα. Δηλαδή φορούσαν τη μαύρη τη φανέλα που είχε γίνει αυτό. Τέλος πάντων, το κλωτσίδι, ρε παιδάκι μου, Έτσι. σε οπαδό της Crystal Palace. Θα πω όλη αυτή την ιστορία και θα σας αφήσω με αυτή την ιστορία, με το χάος. Λοιπόν, Ιανουάριο 1995 φωνάζουν τον Ζιντάν και του λέει θα μπει βασικός. Γιατί δεν έχουμε δεκάρι. Ναι. Που δεν ήταν ακριβώς δεκάρι ο Καντονά, έπαιζε SS. Second striker, όχι Παναγία μου, ακούστηκε άσχημα, αλλά παίζει second striker. Second striker. Ναι, η CF, η center forward. Ψευτοενιάρη τέλος πάντων, ρε παιδάκι Αυτό. μου. Αλλά ήταν και playmaker. Ο Καντονά παίρναγε μπάλα πολύ από τα πόδια του και λέει: δεν έχουμε. Αυτή τη στιγμή πρέπει να έρθει εσύ. Και φωνάζουν τον Ζιντάν. Γιατί όμως. Λέμε: είμαστε United Crystal Palace στο Λονδίνο. Ο Ρίτσαρτ Σο, ένας αμυντικός της Crystal Palace, έχει man to man τον Καντονά όλο το μάτς. Του έχει σπάσει τα νεύρα και έριχνε και. Δεν ήταν Ιταλός να ρίχνει μικρά κλωτσίδια, έριχνε μεγάλα κλωτσίδια. Ναι. Και είχε φάει ξύλο ο Καντονά, σοβαρό. Ο Καντονά μόνο ξύλο έτρωγε στην Αγγλία, έτσι. Ναι. Τσαντίστηκε ο Καντονά κάποια στιγμή και γύρισε και του σκάσε ένα γονίδι και τον έσπρωξε. Το βασικά κλωτσίδι, συγγνώμη. Του ρίξε κλωτσίδι και ο άλλο ξάπλωσε λες και τον πυροβόλησαν κλασικά, ενώ δεν κατάλαβε τίποτα γιατί ήταν ο Ρίτσαρτ Σο, ήταν σαν ψυγείο. Και τρώει κόκκινη. Τσαντίζει το Καντονά, πάει να βγαίνει από το τέρμα από πίσω για να φύγει, να πάει στη Φυσούνα να φύγει, να μπει μέσα. Εκεί, όπως φεύγει, έρχεται ένας οπαδός της Crystal Palace, έχω το όνομά του, τον έχω βρει. Μάθιου Σίμονς λέγεται. Ναι. Και τρέχει 11 σειρές ψηλότερα στα σκαλιά, κατεβαίνει όλα τα σκαλιά για να φτάσει πρώτη σειρά. Για να τον βρήσει. Για να τον βρήσει και του λέει: Fuck off, back to France, you French bastard. Έτσι. Και ο Καντονά έγινε μοβ. Άμα έχετε δει το στιγμιότυπο, έγινε μοβ εκείνη τη στιγμή. Απλά του φοράει ένα μπουκέτο στη μούρη.
Κλωτσιά πρώτα. Κλωτσίδι πήριξε κουνγκ-φου κικ. Μαλάκα, είναι κλωτσίδι το οποίο δεν τον ένιαξε κιόλας αν υπάρχει μπροστά διαφημιστική, αν Τίποτα, θα μπήκε- πέσει μπήκε- κάτω, μπήκε κουνγκ-φου. αν θα σπάσει τα παΐδια του με το που το ήταν σε φάση. Χα! Πέθανε. Τέλος. Πέθανε αυτό. Μαλάκα, τι ήταν αυτό. Και αυτός ο όρος χρησιμοποιόταν και αργότερα σε κάποια υπόθεση που είχαμε κάνει εμείς όταν σπούδαζα στην Αγγλία. Έλεγε, υπήρχαν στο δικαστήριο, υπήρχε αυτός ο όρος. Το καντονά style kick. Οκ. Είναι τέλειο, γιατί ήταν κουνφού kick το λέγανε Τέλειο. τότε. Και μετά έγινε καντονά style kick. Τέλειο, Και του ρίξε ένα κλωτσίδι, τέλος πάντων, και μετά όπως έπεσε, του ρίξε και 17 μπουνίδια μες στη μούρη. Ναι. Και μπήκανε και άλλοι και τους χωρίσανε. Στην press conference μετά από αυτό, είπε μία από τις. Καλά, ο Καντονά γιατί κασατάκες είναι θεός. Ο Καντονά ήταν θεός. Είπε σε αυτή τη τέτοια, στην press conference, είπε μία τάκα και έφυγε. Ναι. Δεν είπε τίποτα άλλο. Λέει. Το είπε στα αγγλικά προφανώς. Ναι. Στα γαλλοαγγλικά που μιλάγε. Αγγλικά πολύ. This is Joga Bonito. Ναι. Και Αυτό λέει. μεταξύ είναι η Van Drago, ήταν λίγο. Ναι, οκ. Λέει. Καταλάβατε. Όταν οι γλάροι ακολουθούν την τράτα, Ναι. την ψαρότρατα, είναι γιατί πιστεύουν ότι οι σαρδέλες θα πέσουν στη θάλασσα. Ευχαριστώ πολύ. Τι είπε ο άνθρωπος. Μπράβο του. Μένει μέσα, τέρμα ησυχία μέσα στο τέτοιο. Γελάνε 4-5 γιατί δεν έχουν καταλάβει, δεν έχουν ιδέα. Τι είπε. Ναι. Δεν ξέρει και ο ίδιος τι είπε. Ναι. Το είπε έτσι. Απλά πέταξε μια μαλακία να έφυγε. του αφήσει. Ναι. Και λέει ευχαριστώ πολύ. Είπε thank you και έφυγε. Τρώει 2 εβδομάδες φυλάκιση. Να πάει φυλακή κανονικά. Τελικά προφανώς άλλαξε αυτό. Πήρε 120 ώρες community service. Καθάριζε σκουπίδια από τις εθνικές. 30.000 πρόστιμο. Μετά από στην αρχή ήταν 20, μετά πήγε Ναι. άλλα 10. Γιατί προφανώς θα ήταν και αμετανόητος. Θα του είπανε μετανιώνεις. Προφανώς. Όχι. Δεν μετανιώσει ποτέ. Μαλώνω. Και πήρε 8 μήνες εκτός. Ναι. Ο οπαδός τώρα, για να καταλάβεις το πόσο άδικο ήταν. Ο οπαδός, 1.200 λίρες πρόστιμο, σύνολο. Που ξεκίνησε από 500 και μετά πήγε άλλα 500 και 200 γιατί βάλανε και όλα τα έξοδα των δικηγόρων. Ένα χρόνο εκτός γηπέδων. Απλά. Έτσι, τον πήρε τηλέφωνο και του λέει «Μαν, πρέπει να δεις, δεν έχω παίκτη» και παίζει στο Euro του 96. Ναι. Που δεν είναι ακόμα έτοιμος. Ναι. Ήταν πάρα πολύ φρέσκος. Ούτε Ήταν 22 ούτε η χρόνια. Γαλλία τότε ήταν πολύ έτοιμη. Καθόλου έτοιμη Αυτή η δεν ήταν η εθνική Γαλλία. Γαλλία. Σε αντίθεση με την εθνική Γαλλία στο 98 που ήταν πανέτοιμη. Δεν ήταν βασικός ακόμα, ρε παιδί μου. Ήταν λίγο η δύσκολη φάση. Ναι. Η πρώτη του. Βγήκε τέταρτη τέλος πάντων η Γαλλία. Ναι. Κατάφερε κάπου πήγε, αλλά βγήκε τέταρτη. Δεν έπαιξε Η Γερμανία το είχε πάρει αυτό. Ναι. Η Γερμανία. Νομίζω. 96. Δεν θυμάμαι, δεν έχω ιδέα. Okay. Θα μας πούν στα comments κάποιος να Ναι. διορθώσει. Δεν πρόκειται να μας πούνε, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει, εγώ θα το λέω πάντα. Ωραία. Και η πρώτη του μεγάλη διοργάνωση με τη Γαλλία, θα σας αφήσω ακριβώς εδώ, Ναι. είναι το Μουντιάλ του 1998 μέσα στη Γαλλία. Που είναι η πρώτη φορά που παίζει σοβαρά και βασικός στην εθνική Γαλλία. Εντάξει, θα σας αφήσουμε εδώ, έτσι με το τυράκι. Σκεφτόμουν εχθές, νομίζω, ή προχθές, τη μασκότ αυτού του Μουντιάλ. Που ήταν ένας κόκορας που χαμογέλαγε Lecoq. μια μπαρ. Ναι. Ήταν Allez le bleu. Ήταν αλλιώ μπλε, ήταν και Lecoq Sportif που ήταν Ναι, και ναι. χορηγός και όλα αυτά. Αλλά ήταν ένας κόκορας ο οποίος χαμογελούσε. Πάρα πολύ creepy. Μάλλον μου είχε μείνει τραύμα. Σίγουρα θα σου μείνει τραύμα. Εκτός. Όπως ο Φίβος και η Αθηνά που μου έχουν μείνει με ένα τραύμα. Και σήμερα μου μείνει τραύμα. Δεν έχω ακούσει ποτέ χειρότερο το Φίβο και την Καλά, Αθηνά. Φίβο, εγώ το έχω ακούσει. Γαμάει. Σαν τους αδερφούς Κατσάμπα λέει με βατραχοπέδιλα. Πω! Μαλάκα, δεν θυμάμαι ποιος το έχει πει Τέλειο. αυτό. Είναι τέλειο. Ξέρετε τι, θα σας αφήσουμε αυτή την εικόνα. Σκεφτείτε τους αδερφούς Κατσάμπα, το συγχωρεμένο τον ένα και τον Γιωργάρα. Οι αδερφοί Κατσάμπα με βατραχοπέδιλα στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Γεια σας. Γεια σας.